Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Greece's Most Hated Podcast, παιδιά. Τι κάνετε, παιδιά? Αστράφ, Καλησπέρα Κωνσταντά, είσαι? καλησπέρα στα παιδιά που θα μας Καλησπέρα, παρακολουθήσουν. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Εντάξει, μην τρέπεσαι, από πριν μια χαρά μιλούσες. Πες, τι κάνεις, Πες. πώς είσαι? Πού είσαι χαμένος? Ποιος. Εσύ ρε μπρο, και οι δύο βασικά. Παντελή, νομίζουν ότι έχουμε beef. Επειδή δεν έρχεσαι άλλο στο podcast. Όντως, σε ρωτήσανε κάτι τέτοιο. Με στέλνουν μηνύματα, να σου πω με τον Παντελή, είναι όλα καλά. Λέω, ναι ρε παιδιά, πρέπει Α, έχει. αλήθεια το λες? Ναι, ρε μπρο, στο ίντερνετ όλα γίνονται πολύ γρήγορα τώρα. Όχι, ήσουν στο Vegas. Ναι, μπρο, Εντάξει, μετά Ακριβώς. παιδιά, η αλήθεια είναι ότι με είχε καλέσει ο Κώστας στο προηγούμενο podcast. Φίλε, γυρνάω στο σπίτι του, έχω πει ότι θα μπω. Δεν μου είχε ξαναδείξει αυτό το πράγμα. Αράζω στον καναπέ, φίλε, και ξεράθηκα. Σηκώθηκα 11.30. Τι ώρα σου στείλα? εκεί, μετά το podcast. Και δεν ξαναγυμήθηκα ποτέ. Μόνο Ναι. το βράδυ μετά την πέρασα βρικόλακα. Τώρα έστρωσε πάλι ο κύκλος. Όχι, ξέρεις πώς είναι η διαιτή. Είναι κάποιες φορές που δεν κοιμάσαι καλά. Απλά για κάποιο λόγο ρε παιδί μου είχε μια συσσωρευμένη κόπωση και απλά ξέρεις, έκατσε στον καναπέ και χαλάρωσε εκείνη τη στιγμή και με πήρε ο ύπνος και έχασα το. Απλά δεν το περίμενα αυτά. Δεν περίμενα ότι θα γίνει αυτό. Ναι, βρε, εγώ καταλαβαίνω. Mm. Τώρα σου βγαίνει κόπος, αλλά παίζει σε 2 εβδομάδες. 2,5 εβδομάδες. 2,5 εβδομάδες, οπότε θα πάρετε το πόδι από τον γκάζι σύντομα, νομίζω. Ναι. Τώρα είναι κοιμάσαι. Πόσες ώρες κοιμάσαι? Κοιμάσαι κανονικά ακόμα? Εντάξει, δεν έχει χαλάσει τελείως ο ύπνος μου όπως άλλες φορές, αλλά δεν κοιμάμαι τόσο καλά. 5 ώρες, 5,5 να κοιμάμαι την ημέρα. Ναι. Απλά προσπαθώ, ρε φίλε, ξυστή. Προσπαθώ τις μέρες που έχω rest να είμαι ξαπλωμένος όλη μέρα. Δηλαδή, και ας μην κοιμάμαι, προσπαθώ να ξεκουράζομαι κατά αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, προσπαθώ να περνάω πολλές ώρες στο καναπέ, ούτως ώστε Δεν θα να σε, αποσυσσωρεύω κόπωση. δεν θα σε ζωρίσει αυτό όμως να κοιμηθείς το βράδυ. Ω, δεν κοιμάμαι. Δεν κοιμάμαι Απλά μένω ξαπλωμένος, καταλαβαίνετε. Ναι, ξέρεις, αυτή η χαλάρωση, ρε παιδί μου. Όχι, όχι. Το ανάποδο. Ναι, αλλά τι να κάνεις. Δεν μου χαλάει τον ύπνο μου. Απλά με βοηθάει να ξεκουράζομαι περισσότερο, δηλαδή. Σωματικά, ρε φίλε, και στο τέλος είσαι, ρε φίλε, δεν μπορείς να κουνείς τα πόδια σου, δεν έχεις ψυχή. Εντάξει, τώρα είναι τελική ευθεία αυτό. Εντάξει. Παντελή, φίλε, αυτό όμως δεν το ζήσα τελευταίο πρέπει, γιατί είπα 2 εβδομάδες πριν τον αγώνα να δοκιμάσω τα BPC και όλα αυτά, που είναι συστημικά anti-inflammatory. Φίλε, και Ναι. ήμουν υπερδίκη. Και τις τελευταίες εβδομάδες ήμουν υπερδίκη. Και η προπόνηση πήγε καλύτερα και ήμουν πιο active. Μμ. Σκέψου το, ρε φίλε, λίγο. Γιατί τώρα λογικά ξέρεις, πονάει όλο σου το σώμα, γάμισε τα πρέπει να είσαι. Όχι, δεν έχω πόνο, ούτε δεν έχω καθόλου. Δεν έχω καθόλου. Δεν έχεις, εγώ έχω πάρα πολλές Εμένα τελευταίες. το μόνο που έχω που σου λέω και φέτο επειδή το διαχειρίστηκα διαφορετικά, εγώ μου είχε πει κάτι ο Χρήστο πέρσι που είχα πάει σπίτι του, που το κράτησα. Εγώ σε όλε τι προετοιμασίε, ξέρεις, όσο πλησίαζε ο αγώνα, έλεγα θα πατήσω γκάζι, έβαζα μια εύτη προπόνηση. Τι μέρε που είχα rest, καλό βράδυ. Τι μέρε που είχα rest, ένιωθα τύψει και έλεγα, μα κάθομαι, ξέρω εγώ τώρα, θα βγω έξω να περπατήσω λίγο, να μαζέψω 10.000 βήματα, να μαζέψω 12.000 βήματα στα rest. Φίλε, και είχα πάει πάνω στο. Είχα ανεβάσει ένα βίντεο λοιπόν και έλεγα ότι έχω προσθέσει μια έκτη προπόνηση προ το τέλο του αγώνα. Και μου λέει ο Χρήστο, εσύ μου λέει, μήπω μου λέει, θα σε κουράσει παραπάνω αυτό. Και φέτο ξεκινήσαμε, γιατί ο Πάτρικ στην ουσία ποτέ δεν μου είχε 6 προπονήσει, πάντα 5 μου είχε. Μόνο μου το έκανα αυτό. Okay. Και φέτο έκανα αυτό, κράτησα τι 5 προπονήσει και είχα το rest αυτό. Δηλαδή, όχι απλά δεν νιώθω τύψει στο rest να κάτσω ξαπλωμένο. Δηλαδή, προσπαθώ να μην κάνω καθόλου βήματα, ξέρει. Προσπαθώ να είμαι τελείω. Είμαστε ψυχαναγκαστικοί, ρε φίλε, ξέρεις. Ναι. Ναι, είμαστε Εντάξει, τώρα. ψυχαναγκαστικοί γιατί σκεφτόμαστε πάντα την πρόοδο. Αν καταλάβει Ναι. ότι Ναι, την πρόοδο και το ακριβώς. Αλλά μεγαλύτερο νούμερο. καμιά φορά όμω γίνεται, καμιά φορά αυτό το κάτι το παραπάνω που νομίζω θα σου δώσει, επειδή το άθλημά μα έχει ιδιαιτερότητε, έχει να κάνει με τη φρεσκάδα που θα βγάλει, έχει να κάνει με τι φατίκ θα κάνει, με τον ύπνο, με την κορτιζόλη που θα παράξει. Τελικά, ρε παιδί μου, ίσω να πρέπει να κάνει ένα βήμα πίσω, δηλαδή να χάσει κάτι σε μία παράμετρο για να κερδίσει κάτι παραπάνω σε μία άλλη παράμετρο. Και εν τέλει το ισοζύγιο να είναι θετικό, ούτω ώστε να βγει ένα πιο καλό αποτέλεσμα. Εγώ είμαι τη άποψη ότι μπορεί, ρε φίλε, ο ύπνο, α πούμε, συμφωνούμε εδώ όλοι ότι είναι, ας πούμε, από τα πιο σημαντικά πράγματα για το πώ θα Τα βγει. πιο σημαντικά. Έτσι. Γιατί εγώ στα προηγούμενα preps, καλά, μπορεί να έπαιρνα και λίγο παραπάνω τρένα από ό,τι έπρεπε, αλλά κοιμόμουν 2-3 ώρε πάντα. Και φαινόταν, έβγαινα φέτε, αλλά πάντα έτσι ένα φιλμ νερού, πάντα Ναι, ναι, ένα ναι. flatness κουρασμένο.
Τώρα που αποφάσισα, δεν λέω να το κάνετε ή να το κάνει κάποιο, είπα: ωραία, ο ύπνος δεν θα χαλάσει, πάση θυσία. Οπότε είπα: ωραία, 2-3 εβδομάδες θα πάρω sleeping pills, ό,τι και να πήρα. Και αυτό το συστημικό το από το ξέρει, όταν ξεραίνονται διαρθρώσει από το Winstrol και από τη δίαιτα, ούτε αυτό ήθελα να το ζήσω. Γιατί τελευταία είχα ζήσει να πέφτει το performance, η προπόνησή μου τόσο πολύ, που τις τελευταίες 2-3 εβδομάδες έκαιγα μυς. Ναι. Και αυτό δεν άφησε να συμβεί και βγήκα πρώτη φορά full σε 20 αγώνες που έχω. Αυτό εγώ θα το κρατήσω. Ύπνος είναι βασικός, ρε φίλε, βασικός. Ναι, και εντάξει, μιλάμε τώρα για δοσολογίες πολύ μικρές. Το κόψα ήδη, το πέταξα, δεν υπάρχει. Ούτε και το ξεπέρα και κοιμάμαι τούμπαν. Ωραία, Παντελή, δηλαδή 2,5 εβδομάδες. 2,5 εβδομάδες για τον πρώτο, 3,5 για τον δεύτερο και μετά για Ολλανδία που είναι 5 του Δεκέμβρη. Άντε, για εκεί θα είμαι. 5 Δεκέμβρη θα είμαι εκεί. Στο είπα, σε υποσχέθηκα. Θα είμαι εκεί. Τι κατηγορία παίξεις, Παντελό? Τι εννοείς, μείον 100, τι εννοείς? Μείον 100 παίξεις, Λοιπόν, εδώ αυτά. Η κατηγορία με βάση τα κιλά μου είναι μείον 100, αλλά έχω δηλώσει 2. Μπορώ να δηλώσω 2, οπότε έχω δηλώσει μείον 100 και εσύ είναι 100. Οκ. Θα πάρει όλα. Αναλόγως που θα είσαι, έτσι. Όχι, ρε, θα είμαι σίγουρα μείον 100. Αλλά μπορώ να παίξω και ίσως είναι 100. Εάν είμαι λιγότερα κιλά, μπορώ να δηλώσω στην παραπάνω κιλά να παίξω. Ναι, οκ, σωστά. Εδώ, φίλε, αυτό το check-in έσπασε το ίντερνετ το ελληνικό. Εδώ, πόσα κιλά είσαι εδώ, φίλε μου? 100,5. Εδώ είσαι ακόμα 100 κιλά, ρε, σκύλε, μπράβο. 100,5. Τα hamstrings, χορδές, αυτά δεν τα έχω ξαναδεί έτσι σε σένα. Όχι. Έχουν ξαναυπάρξει, εννοείται. Εγώ δεν έχει βγει έτσι πολλές φορές. Εγώ δεν έχω δει έτσι. Ο Παντέλος έχει καλά hamstring. Ναι. Δεν είναι μερική χαρά. Του δες εδώ το στήθος, Φίλε, εντάξει, αναμένουμε τρομερό, Παντελή. Από το έτσι ίντερνετ που ακούω εγώ, ψιλοφαβορείς. Είσαι και Μουσουνίδης στην ουσία. Εντάξει, ποτέ δεν ξέρετε, φίλε, εντάξει. Φυσικά ποτέ δεν ξέρω. Εγώ αυτό που θέλω, Κώστα, είναι να βγω όπως πρέπει εγώ, ρε φίλε. Εντάξει, τώρα από εκεί πέρα, άμα χάσω, θα χάσω από κάποιο καλύτερο, ξέρεις. Ξέρω. Δεν σου πάσω λόγια στο στόμα. Προσπαθώ εδώ να κάνω κάτι. Απλά σου λέω εγώ για οι fans, πώς το βλέπουν, είσαι πολύ high αυτή τη στιγμή. Κοίτα, ο μόνος λόγος να χάσει ο Παντελής, ο μόνος λόγος για μένα, αν δεν φτιάξει το ποζάρισμά του. Αυτός είναι, κοίτα, αλήθεια, αυτός είναι ο μόνος λόγος που θα χάσει ο Παντελής. Δεν πρόκειται να χάσει από άλλο λόγο, να ξέρεις. Άμα βγει έτσι πως πρέπει να βγει, δεν υπάρχει περίπτωση να χάσει, γιατί είναι ολοκληρωμένος. Από την άποψή μου, έτσι. Είναι, ναι. Το ποζάρισμα θα πω στο NPC, ναι. Εδώ στην Ελλάδα δεν είναι ότι τώρα... Ναι, ξέρεις κάτι, επειδή θα μπορεί να κατέβουν κάποια ονόματα και να υπάρχει πάρα πολύ comparison, πάρα πολύ αρκετή πίεση δεξιά-αριστερά, στη μέση δεξιά-αριστερά. Ξέρεις, μπορεί να φτάσει σε ένα σημείο να κλατάρεις. Ναι. Και το θέμα είναι να μπορείς όλη τη διάρκεια να... Επειδή αυτό που λες, Αστράφ, το έχω στο μυαλό μου, έχω κάνει το πιο πολύ ποζάρισμα που έχω κάνει στη ζωή μου. Κάθε πρωί έχω 4-5 γύρους κάθε πρωί. Επί μήνες τώρα. Πολύ σημαντικό. Και σε αυτό το κομμάτι έχω προπονηθεί πιο πολύ από κάθε άλλο αγώνα. Το έχω υπολογίσει αυτό, ότι μπορεί να συμβεί. Όχι εσύ εμένα, γιατί μπορεί να είσαι κοντά με έναν αντίπαλο, οπότε πρέπει να είσαι έτοιμος και σε αυτό το κομμάτι. Γιατί να είσαι καλός και να μην το δείξεις. Αυτό είναι. Γιατί να είσαι τόσο καλός και να μην μπορείς να το δείξεις στο 1000%. Έχω προετοιμαστεί και σε αυτό. Και το ποζάρισμά μου έχω δουλέψει, τα έχω δουλέψει όλα όσο περισσότερο μπορούσα να το δουλέψω. Με βάση των συνθηκών αυτό, έχω κάνει την περισσότερη προετοιμασία και σε αυτό το κομμάτι. Από όλες τις προετοιμασίες, δηλαδή και το κομμάτι του ποζαρίσματος, έχω αφαιρέσει την περισσότερη ώρα από όλες τις προετοιμασίες μέχρι τώρα. Γιατί το καταλαβαίνω αυτό που λες. Παιδιά, μου επιτρέψετε να φάω λιγάκι βέβαια, γιατί είναι η ώρα. Αστράφ, εγώ πιο πολύ νομίζω. Ξέρεις, δεν είναι ότι πώς άφερε την υπόθεση, είναι η αντοχή. Αυτό νομίζω εννοείς και εσύ. Γιατί εγώ ένα season δούλεψα ωραία. Δεν δούλεψα αντοχή. Να σου πω τι γίνεται, Κώστα, όχι, εγώ πιστεύω. Πρέπει να μην στρεσαριστείς και να παίρνεις σωστά ανάσες. Ναι, και αυτό σίγουρα. Και το στρες ήταν. Φίλε, να πάρεις την πόζα με ηρεμία, όμορφα, ωραία, άνετος. Να δείχνεις άνετος πάνω στη σκηνή και χαμογελαστός. Είναι πάρα πολύ βασικό. Εκεί φαίνεται ο αθλητής, καταλάβεις. Δηλαδή, κάθε κίνηση, δηλαδή μην μπαίνεις μια διπλή δικεφάλου μπαμ και αλλάζεις μετά κατευθείαν μπαμ. Λες και κάποιος τρέχει από πίσω σου.
Πάρ' την σαν να είσαι στο σπίτι σου το πρωί, αυτό που είπε ο Παντελής, χωρίς στρες. Να σου Γιατί πω σε αυτό. όταν ποζάρουμε μόνοι μας το πρωί και κάνουμε το Να- τέτοιο, είμαστε Να σου πω κάτι. χωρίς κάποιο στρες. Σε αυτό Αστράφ όμως, να σου πω, κάποιοι έχουν παρεξηγήσει αυτό το γρήγορο ποζάρισμα που λες. Όταν πας στο εξωτερικό, όταν σου δίνουν να βγεις μπροστά, σου λένε ότι έχεις 20 σεκόντ, έχεις 20 δευτερόλεπτα και εκεί σε 20 δευτερόλεπτα θες να δείξεις 2-3 πόζες πριν πας πίσω. Οπότε αναγκαστικά βιάζεσαι να δείξεις 2-3 πόζες για να πας πίσω. Και πολλοί το βλέπουν αυτό, σου λένε «Α, τις παίρνει γρήγορα». Τις παίρνω γρήγορα, ρε φίλε, γιατί μου έχουν δώσει 20 δευτερόλεπτα. Ναι, Και δεν θα πάρω 2 πόζες, θέλω να προλάβω να πάρω 4. Ναι, κατάλαβα. Πρέπει να έχεις ένα ψηλό, να βρεις το ψηλό balance, το πόσο γρήγορα θα βάζεις, ποιες θα δείξεις, πόσες θα δείξεις. Ή να μην έχεις στρες πάνω στη σκηνή. Εγώ, ας πούμε, εάν μου πούνε ότι έχω 20 δευτερόλεπτα και θέλω οπωσδήποτε να δείξω most muscular, side chest και back double biceps, Μπαμ. Πρέπει να Ξεκινάς είναι με muscular, γυρνάς side chest. Ναι, εντάξει, θέλει λίγο παραπάνω να δίνανε, ρε φίλε. Όπου τώρα εγώ που είμαι προ μαλάκες πρέπει στο classic physique ρουτίνα κάτι 2-3 λεπτά να κάνω. Να σου πω τι weight cap έχεις. Έχω γάμισα τα πολύ ακόμα. Πόσο? 99,6. Το 99,6. Ένα χρόνο ακόμα στους amateur φοράω. Γεια σου, ρε. Έχεις, δηλαδή κατέβηκες 95 περίπου, εσύ ήσουν ασφαλώς 95. 95 είναι ψηλοφούλα ακόμα, δηλαδή μπορείς να πιέσουμε άνετα 3-4 κιλά κάτω, αν έπρεπε. Οκ, οπότε αν είσαι εντελώς άδειος, πόσο είσαι 93. Μπρο, χωρίς φάρμακο δεν είμαι τίποτα. Σου λέω, Λιντάκης έχει δίκιο. Αν μου δώσει 3 γραμμάρια, σκάω. Οπότε περίπου έχεις... Γεια σου Γιάννα ρε, ακούς? Γεια σου ρε Γιάννη. Χοντρό Γιάννη. Καλησπέρα. Γιάννη, επειδή τώρα εδώ είμαστε με κι άλλους τσάμπιον, καθάρισες τα κύπελά σου και τα βάλες ωραία, έκανες τίποτα? Όχι αδερφέ, έχω να τα ξεσκονίσω. Ήμασταν νέοι. Κάνε λίγο χώρο γιατί έρχονται κι άλλα κύπελα τώρα και μετάλλια. Μακάρι, αμήν. Τα τέλεια μετάλλια τα είδατε? Ένα πάνελ με χοντρούς είμαστε. Τέλος πάντων, εντάξει. Δεν θέλω να σας τραβήξω μέσα κατά τα δικά μου. Αλλά ναι, Γιάννη, τι λέει, πες εδώ. Καλά, αδερφέ, εσείς πείτε, με συγχωράτε λίγο γιατί τρώω να ξαναβρω το χρώμα μου. Είμαι στο πρέπ τώρα. Ρε Παντελή, δεν κρυώνεις ρε φίλε στο πρέπ. Εγώ γιατί κρυώνω ρε μάγκες? Εμένα σπίτι είμαι, ρε, τι κρυώνω. Στα ψηλά είσαι εσύ, ναι. Όποτε παίζω έτσι χαμηλές θερμίδες και τέτοια, έτσι δεν είμαι στα πολύ θερμά μου. Εγώ είμαι, τέλομαι. Καλά, ο Παντελής τρώει γάμισε τα θερμίδες ακόμα. Ο Παντελής θα βάζει περισσότερο τρένερ, θα σας στέλνει. Τι βάζω, τι δεν βάζω. Υδρώνεται όταν κοιμόσαστε, παιδιά, τώρα εσύ. Έχει σταμπά. Εγώ βρήκα κοιμάμαι κάτω στο air condition, με αναμένο air condition κοιμάμαι. Ναι. Στην Κρήτη είναι αλλιώς, αδερφέ. Ο Παντελής σαν και εμένα είναι. Μα και στην Κρήτη είναι Αφρική να πούμε. Εδώ πέρα είμαστε στο βουνό και είμαστε τουλάχιστον 6-7 βαθμούς πιο χαμηλά από ό,τι έχει στην Αθήνα στο κέντρο. Εδώ που είμαι εδώ που είναι το σπίτι μου. Είναι καλό για το δέρμα το κρύο. Και με τον Καρουζάκη όποτε μιλάω είναι χωρίς μπλούζα και εγώ με τζακέτες. Αλλά ναι, αυτός τρώει όμως. Το σπαστικό με το κρύο είναι το πρωί όταν ξυπνάς. Μες στη νύχτα όταν ξυπνάς τρέμουν. Είναι όταν πας να κατουρίσεις, ξέρω εγώ. Φοράς την βρεγμένη μπλούζα από το τρέν. Πας να κατουρίσεις, χτυπάει αεράκι. Στην κουβέρτα πάλι, κάτσε να ξαναπώ. Γι' αυτό το πρωί δεν ξυπνάς. Εγώ έχω βρει το κόλπο. Το πρωί πας για ύπνο. Τώρα έχω μια απορία όντως, Γιάννη. Γιατί ξενυχτάς? Υπάρχει λόγος ή δεν κοιμάσαι? Δεν το ξέρω. Αλλά δεν ξενυχτάω, κοιμάμαι 8 ώρες. Κοιμάσαι το πρωί όμως? Έχω αυτό το βιορυθμό. Πρωί δεν το λέω, αδερφέ, αλλά εντάξει, όλο το ρολόι μου από μικρός είμαι νυχτόβιος. Πώς το πάει έτσι? Οκ, δεν το ξέρω, ρε φίλε. Ξέρεις, και επειδή έχω δει συνέχεια ότι λες ότι κοιμάσαι, ξέρεις, το βράδυ αργείς να κοιμηθείς ή κάνεις προπονήσεις π.χ. αργά. Ξέρεις, πάντα οι προπονήσεις είναι αργά. Το έχω μελετήσει το πράγμα, αδερφούλη. Είναι μια μειονότητα ανθρώπων που έχουν διαφορετικό βιορυθμό. Δηλαδή, η καρδιακή μου συχνότητα το βράδυ στο μέσο άνθρωπο μειώνεται για να σε προετοιμάσει για ύπνο. Και με τις κότες, ρε φίλε, λέμε αν είσαι normal άνθρωπος τώρα, έτσι. Ναι. Εγώ, φίλε, με το που πάει 12 το βράδυ έχω διάβγεια, είμαι Δράκουλας. Φίλε, κάνω τι θες το βράδυ. Ξυπνάω, ενεργοποιούμε.
Και πέφτει η καρδιακή μου συχνότητα κανονικά στις 4, στις 5, ξέρω. Ξεκινάω και ηρεμώ. Κοίτα, αν το σκεφτείς, φίλε, έχεις άδειο γυμναστήριο, έχεις άδειους δρόμους, πας όπου θες. Έχεις την ησυχία σου, δεν είναι ξύπνιος κανένας. Εμένα μου αρέσει και εμένα μου αρέσει η νύχτα. Απλά δεν ζω μόνος μου και έχω υποχρεώσεις την ημέρα. Αυτό όμως, Γιάννη, το έχεις από μικρός όμως, από μικρός. Αδερφέ, ό,τι έκανα στη ζωή μου, μέχρι και τα σχολεία και τα τεχνικά που τελείωσα και τα πτυχία, τα πάντα, όλα τα έκανα απογευματινά, βραδινά. Δηλαδή, μέχρι και τον επιχειρηματία της χρονιάς που έχω κάνει κατά καιρούς, όλα μου τα μαγαζιά το πρωί είχαν υπαλλήλους, αλλά εγώ ήμουν νυχτερινή βάρδια. Πράγμα το οποίο δεν είναι απαραίτητα κακό. Γιατί κάποιος πρέπει να είναι παραγωγικός το βράδυ, φίλε. Ναι, βέβαια. Ξέρεις, όλοι οι υπάλληλοι το βράδυ ήταν με σχασμένα λάστιχα. Εγώ ήμουν αεροπλάνο. Το πρωινό το κάρντιο πότε το έκανες? Το fast eat. Ναι. Σήμερα έγινε στις 1:30. Okay. Εντάξει, 1 η ώρα είναι. Αλλά αδερφέ, μένω και 1,5 ώρα νηστικός πριν. Να δουλέψει λίγο. Μένεις 1,5 ώρα νηστικός. Να δουλέψει λίγο και ο Χιμπίν και τα συναφή. Δεν ξέρω. Καταβολίζεις, μπρο. Εγώ τώρα με τον ανάποδο. Πόσα κιλά είμαστε? Εγώ με τον ανάποδο. Δεν μπορώ να λειτουργήσω δηλαδή να πάω προπόνηση μετά τις 7 το απόγευμα με τίποτα. Σε προετοιμασία ή στο μπάκι? Πουθενά, ποτέ. Εγώ έχω συνηθίσει να κάνω προπόνηση μεσημέρι. Εάν πάει μετά τις 6-7 ώρα το απόγευμα, δεν το σκέφτομαι καν. Άμα ανοιχτώσει έξω, ούτε να πατήσω στο γυμναστήριο. Αλήθεια, γιατί? Αν δεν έχει ήλιο, δεν μπορώ να κάνω προπόνηση. Δεν μπορώ να κάνω προπόνηση και να μην μπαίνει φυσικό φως στο γυμναστήριο. Εμένα μου αρέσει μετά από 2 γεύματα πάω κάνω μια τούμπανη προπόνηση, 2-3 ώρα. Το αγαπημένο μου είναι όμως μετά από 3 γεύματα, εκεί 5-6. Εμένα 3. Αλλά... Κάνω 3. Τρώγω 10, τρώγω 12,5, τρώγω 3 και πάω προπόνηση. 3 μακράν. Εγώ πίνω 2 τούμπανα σεξ. Αλλά μετά μέχρι τις 7-8 η ώρα έχω μαστουρώσει πάρα πολύ. Οπότε δεν με βολεύει. 2 ώρες Παντελή. Παντελή χωρίς πλάκα. Αλλιώς δεν έχει νόημα. Αλλά μάγκες το πρωί είναι όλοι τρελοί στον δρόμο. Και ειδικά και στην Κρήτη, ρε Παντελή. Πώς οδηγάνε έτσι? Φίλε, βγαίνω κανένα πρωινό να κάνω καμιά δουλειά που είναι αναγκαίο κακό και τι κάνω? Το σπάω. Ξυπνάω και μετά μπορεί να αναπληρώσω λίγο όταν βρω χρόνο, ξέρω. Φίλε, είναι άλλος κόσμος. Τώρα πέρα την πλάκα το βράδυ είναι όλα πολύ κομπλέ. Εγώ σου λέω ότι εγώ έχω συνηθίσει τώρα διαφορετικά τελείως. Για μένα δεν λειτουργώ καθόλου. Δηλαδή, ειδικά για προπονήσεις δεν το σκέφτομαι καν. Σου λέω, αν πέσει νύχτα έξω, είναι απαγορευτικό για μένα. Δηλαδή, άμα νυχτώσει. Δεν έχει να κάνει αν είναι αργά ή οτιδήποτε. Συνήθεια. Ναι. Στο κάτι έχουμε νυχτοκαματιστεί με τον Αστράφ, από ό,τι έχω ακούσει και αυτός έχει πει για αρκετά χρόνια κιόλας. Δηλαδή είναι και. Είμαστε έτσι φτιαγμένοι, αλλά είναι ότι το έχουμε συνηθίσει κιόλας. Όταν για μια δεκαετία, ρε φίλε, είναι η δουλειά σου αυτή. Μετά εξοικειώνεσαι, σου μένει. Δηλαδή τελειώνει αυτό το επεισόδιο, αλλάζει. Εγώ έχω φάει τώρα το αντίθετο. Δηλαδή 8 χρόνια που δούλευα βράδυ, μάμου σου του φίλε τώρα. Σου βγήκε αποστροφή. Σε μεγάλο βαθμό όμως. Δηλαδή σε μεγάλο βαθμό. Σε φάση ότι δεν κανονίζω, δεν το σκέφτομαι καν. Δηλαδή σαν μεγάλη στροφή, ρε φίλε. Δηλαδή δεν υπάρχει. Δηλαδή πολλές φορές λέω στον εαυτό μου, απορώ με τον εαυτό μου, αλλά λέω, δηλαδή απορώ με τον εαυτό μου πώς δούλευα. Βράδυ. Και εγώ πιτσιρικά είχα περάσει από security και δούλευα νυχτοφύλακας κι εγώ. Όχι μπαράκι και τέτοια, απλά ήμουν σε εργοστάσια, ήμουν με υπολογιστή, αραχτό. Άραγμα όλη νύχτα. Άραγμα όλη νύχτα, ρε παιδί μου. Εκεί διαβάσατε τα πιο πολλά βιβλία της ζωής μου τότε εκείνη την περίοδο. Είδες τι καλά που είναι. Ναι, το βράδυ έχει μια ηρεμία το βράδυ, φίλε, που μπορείς να μελετάς το βράδυ. Μπορείς να διαβάσεις. Ναι. Απλά τι γίνεται τώρα. Εμένα μου στοίχιζε ενεργειακά. Δηλαδή ένιωθα πολύ μια νοθρότητα μες στη μέρα που νόμιζα να το στυλ μου, ρε παιδί μου. Δηλαδή, επειδή ήταν 2-3 χρόνια που δούλευα έτσι, έλεγα βαριόμουν που ζούσα, ρε παιδί μου, νιώθα πως είχα κουρασμένος και έλεγα εντάξει, το στυλ μου είναι, ρε φίλε. Είμαι άνθρωπος που δεν είμαι πολύ δραστήριος, ρε παιδί μου, τη μέρα. Μετά που σταμάτησα να δουλεύω νυχτοφύλακα και άλλαξε το βιολογικό μου ρολόι και άρχισα να κοιμάμαι άλλες ώρες, έγινα άλλος άνθρωπος μετά. Δηλαδή ήταν η ενέργειά μου αυτή πολύ. Ναι. Καμία σχέση. Δηλαδή, έχω κάνει άπειρες προετοιμασίες. Με ξενύχτη άπειρες προετοιμασίες. Και εγώ, ρε φίλε. Δεν ξέρω τώρα αν θα προόδευα περισσότερο σε αυτό ή όχι. Πάντως μου λένε ο βραδινός ύπνος και αυτά, οι ορμόνες, αφού. Αφού τις δίνουμε έτοιμες. Άλλο αυτό. Δεν έχει να κάνει ορμονικά. Δεν είναι μόνο οι ορμόνες που παράγεις. Το ξέρω. Εάν ας πούμε δεν νυχτώσει να κοιμηθείς αυτές τις συγκεκριμένες ώρες, δηλαδή θα το βλέπεις και μόνος σου. Δηλαδή, επειδή εγώ βίωσα την μεταστροφή, να είμαι on years, να κάνω προετοιμασίες και να βάζω πράγματα.
Και μετά απλά άλλαξε αυτό ότι να κοιμάμαι άλλες ώρες. Είδα μεγάλη διαφορά. Και σωματικά είδα μεγάλη διαφορά. Δηλαδή άρχισα να σπάω κάποια πλατό που πριν δεν μπορούσα. Αλλά ειδικά στη διάρκεια που είχαμε στη μέρα ήμουν πιο δραστήριο. Αυτό είναι για σένα, φίλε, που είσαι φυσιολογικός άνθρωπος, σου λέω. Μέχρι Ναι, και μα για μένα αποδεικνύεται. Το λένε οι μελέτες, φίλε. Υπάρχει μια μειονότητα. Εγώ είμαι σε αυτό το. Ναι, το πιστεύω. Δηλαδή, σκέφτομαι στο δημοτικό. Δεν αμφισβητώ αυτό που λες. Απλά συζήτηση κάνουμε και σου λέω ότι εγώ είμαι τελείως διαφορετικός αυτό. Δεν αμφιβάλλω σε αυτό που λες. Φίλε, από όταν ήμουν παιδί στο δημοτικό, Ναι. πήγαινε 3 το βράδυ και ερχόταν η μάνα και μου βγάζε την τηλεόραση από την πρίζα. Ξέρω εγώ δεν μπορούσα. Εγώ πήγαινα στα κρυφά και βάζα την πρίζα να δω Star Channel. Δεν κοιμόμουν να το καταλαβαίνεις. Δεν μπορούσα να το δω. Έτσι ήμουν από μωρό, ρε φίλε, φτιαγμένος. Ναι. Ναι, ξέρεις, η διαφορά, ξέρεις, εγώ κουραζόμουν πάρα πολύ το βράδυ, ρε φίλε, γιατί γίναγα π.χ. 7 η ώρα ή πήγα μέχρι να ξαπλώσω, πήγαινε 7.30, ξέρω εγώ. Κάνεις και ένα μπανάκι. Το θέμα είναι με μένα τι, ότι εγώ δεν ξύπναγα 3 η ώρα. Δηλαδή δεν κοιμόμουν να πες ότι κοιμάσαι 8 η ώρα και ξύπνας 3 η ώρα. Εγώ στις 10:30, 11, έχω ξυπνήσει. Αδερφέ, αυτό, ναι, δηλαδή δεν είναι ότι σβήνεις κινητά, σβήνεις και φίλε μετά από 3 ώρες εγώ ξυπνάω. Δεν ξύπναγα στις 3 ώρα το μεσημέρι να πεις ότι ολοκλήρωσα ένα ολοκληρωμένο ύπνο. Φίλε, εγώ το έκανα σπαστό και ήταν ό,τι χειρότερο. Αυτό που λες τώρα, Αστράφ, η πρώτη προετοιμασία της ζωής μου, 2008 Junior. Εγώ με τη γυναίκα μου είμαστε μαζί το 2004. Λοιπόν, τότε ήμουν με τη Χρύσα, ήμασταν ζευγάρι, ξέρεις, πιτσιρικάδες. Ναι. Δούλευα εγώ νυχτοφύλακας, η Χρύσα δούλευε σε ένα μαγαζί με ρούχα. Ξεκινάω την πρώτη προετοιμασία της ζωής μου και εγώ σχολούσα νυχτοφύλακας. Πήγαινα σπίτι 7 η ώρα το πρωί και σηκωνόμουν 8.30 ώρα να πάω τη Χρύσα στη δουλειά και μετά γυρνούσα και πήγαινα στο γυμναστήριο, έκανα το κάρντιο και μετά πήγαινα και κοιμόμουν. Και ξυπνούσα 3-4 ώρα το απόγευμα. Φίλε, τι να σου πω τώρα. Ειδικά σε κάτι προετοιμασίες τώρα να γυρνάς από δουλειά το πρωί, να κάνεις το κάρντιο και μετά να κοιμάσαι. Ναι, ξέρεις, το έχεις έννοια ότι πρέπει να κάνεις το αερόβιο σου. Τώρα δεν μπορώ να το διανοηθώ αυτό. Δηλαδή, σκέφτομαι καμιά φορά, φίλε, πέρασα εκείνη τη χρονιά είχα περάσει φάση να δουλεύω νυχτοφύλακας, γιατί ξέρεις, όταν δουλεύεις νυχτοφύλακας ή παίζεις 8-9 εκατοστάρικα, πώς θα σηκώσεις προετοιμασία. Με 9 εκατοστάρικα δεν σηκώσεις προετοιμασία με τίποτα. Το budget είναι μείον. Εγώ πήγαινα και αναγκαζόμουν τι έκανα τώρα. Είχα κάποιες φυλάξεις οι οποίες μπορούσα να κοιμηθώ. Γιατί η υποχρέωσή μου δεν ήταν να είμαι stand-by, έπρεπε να ξυπνάω, έπρεπε να 3 ώρες να πάω να κοιτάω κάτι μηχανήματα. Οπότε, εγώ μπορούσα ενδιάμεσα να κοιμάμαι και έβαζα ξυπνητήρι, πήγαινα να κοιτούσα τα μηχανήματα και μπορούσα να ξανακοιμηθώ. Και τι είχα κάνει, είχα 3 βάρδιες τη εβδομάδα σε αυτή την υπηρεσία που μπορούσα να κοιμηθώ. Οπότε τα πρωινά πήγαινα μονώσεις σε ταράτσες για να παίρνω ένα έξτρα μεροκάματο. Και δούλευα νύχτα που εκεί μπορούσα να κοιμηθώ και μετά πήγαινα μονώσεις. Πω, φίλε, εντάξει. Άμα σε 20 χρονών πετάς φωτιές. Έχω κάνει το ακραίο, άκου. Τελειώνω δουλειά, είμαι με τα μαύρα μου και τα αλλιώς. Και ήταν μια φάση, ρε φίλε, που έκανα σε έναν άνθρωπο, personal, αλλά αυτός ο άνθρωπος ήθελε πριν πάει δουλειά. Άκου, και έπρεπε να βρεθούμε στο γυμναστήριο 7.30 ώρα, ξέρω εγώ. Και εγώ τελείωνα τη δουλειά. Άλλαζα τα ρούχα μέσα στο αμάξι. Άκου τώρα με το κουστούμι, με το καλό παπούτσι και αυτά. Άλλαζα μέσα στο αμάξι και πήγαινα, φίλε, εξσκοτωμένος να το κάνω personal. Το κουστούμι, μπουμ. Δυο κουστούμι. Σκέψου πόσο πολύ ανάγκη, ρε φίλε, ήμασταν διψασμένοι, ανάγκη να πάρουμε τα χρήματα, να δουλέψουμε. Ο βιοπορισμός, ρε Μάρκες. Ναι, φίλε, είναι τρελό, ρε. Εκείνη την περίοδο σε αυτό μας όμως, άμα είχαμε λεφτά, τι ωραία και πόσο καλύτεροι θα γινόμασταν ή οτιδήποτε. Αλλά ρε φίλε, αυτή η δίψα που έχεις εκείνη την περίοδο, ξέρεις, που νιώθεις ότι είναι όλα εναντίον σου, σου δίνει τρελό κίνητρο, ρε φίλε. Τρελό κίνητρο. Ισχύει. Αυτές οι μέρες είναι που θυμάσαι, ρε φίλε. Η πειθαρχία θα πω στα πρώτα preps. Δηλαδή, εγώ τώρα μπες να του μιλάω. Εάν τώρα μου έλεγες να κάνω μία μέρα την προετοιμασία που έκανα τότε, δεν θα μπορούσα. Ηλικία. Και την έκανα μήνες. Είναι και ηλικία. Είναι η πειθαρχία. Ναι. Απλά έχει εξαντληθεί αυτή η extreme πειθαρχία που είχαμε πιο νέοι. Η τρέλα. Εγώ θα πω η τρέλα. Ρε Μάκης, η ηλικία είναι. Και πέρα του bodybuilding, όταν ήσουν 20 χρονών,
Εγώ έχει τύχει να φύγω Παρασκευή και να μείνω άϊπνος χωρίς να κλείσουμε δωμάτιο, να πάμε Μύκονο και να γυρίσω Δευτέρα. Τι έκανες τόσο? Και απλά καλά έπινα καφέδες. Πού πήγες? Και πήγαμε και γυρίσαμε. Το ζήσαμε κανονικότατα. Εγώ πιστεύω ότι το βασικότερο. Ναι, εγώ πιστεύω ότι το βασικότερο τότε που μπορούσαμε να το κάνουμε είναι ότι δεν ξέραμε άλλο τρόπο. Δεν είχαμε ζήσει με λεφτά. Δεν είχαμε ζήσει να έχουμε ανέσεις. Δηλαδή τότε η πραγματικότητα μας ήταν μια πολύ συγκεκριμένη πραγματικότητα. Δεν είχαμε κάτι διαφορετικό. Μπράβο. Βίος και πολιτεία όλοι. Φτωχοί ρε μαλάκες γεννηθήκαμε, φτωχοί. Και τα φέραμε βόλτα, τα κουμαντάραμε μόνοι μας. Όχι, θέλω να το παίξω Βασιλάκης Χαΐλας, αλλά είναι μια αλήθεια. Εισαγωγικά έτσι. Φίλε, δεν μας χαρίστηκε τίποτα, κακά τα ψέματα. Και αυτό είναι που το έχω και σαν καημό. Δηλαδή, είμαστε μια χώρα 11 εκατομμυρίων και άλλοι τα έχουν λυμμένα. Βλέπω την οικονομική του επιφάνεια. Εντάξει, δεν θέλω να φάνω τώρα κάπως ή λίγο, κάθομαι και σχολιάζω τώρα το πορτοφόλι του καθενός. Αλλά είναι και αυτό μια παράμετρος, αδερφέ. Και θέλω να του πω, βρε αρχιδάκο. Που κατάλαβες. Τέλος πάντων, μην το ανοίξουμε τώρα αυτό το θέμα. Εντάξει, εσύ έχεις βιώματα ζωής, φίλε, περισσότερα. Σε αυτό το κομμάτι που λες τώρα, Γιάννη, εγώ πάντα αισθανόμουν ότι ήμουν τυχερός σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, εγώ είχα πάντα. Αισθανόμουν. Εντάξει, ο καθένας έχει μια δική του επιτυχία, αλλά εγώ πολλές φορές αισθανόμουν όταν αρχίσεις και κατακτάς κάποια πράγματα, αυτό σου χτίζει μια αυτοπεποίθηση. Λες, εγώ είχα την τύχη να μην έχω τίποτα και να αρχίσω να κατακτώ πράγματα που αυτό. Μετά από ένα σημείο όταν αρχίσεις και πετυχαίνεις κάποια πράγματα, αρχίσεις και πιστεύεις πιο πολύ στον εαυτό σου και λες, εγώ ήμουν τελικά τυχερός, ρε φίλε, γιατί κατάφερα όλα, ό,τι δημιούργησα, ό,τι έκανα. Ναι, αλλά πρέπει ο άλλος να σε κρίνει. Ο άλλος που το έχει λάθη να σε κρίνει. Να πει τι, ποιος. Δεν με νοιάζει. Να πει τι και ποιος, ρε φίλε. Δεν θα με απασχολήσει μετά να με κρίνει κάποιος, γιατί πιστεύεις είναι τελείως προσωπικό αυτό. Δεν πρέπει να το αφήσεις να σε επηρεάζει. Εάν κάποιος σε κρίνει, εάν κάποιος γνωρίζει από πού ξεκίνησες και πού έχεις φτάσει. Δεν τα συνυπολογίζουν, αδερφέ, δεν τα συνυπολογίζουν. Τότε δεν έχει βάρος. Αυτό θέλω να σου πω. Πάει να πει ότι αυτός ο άνθρωπος τελικά σε κρίνει, που αυτός μπορεί να έχει βρει 10 πράγματα έτοιμα και εσύ βρήκες 0 και είσαι στο 8, εσύ έχεις καταφέρει 8 και αυτός είναι ακόμα στο 0, γιατί ό,τι βρήκε είναι έτοιμο. Οπότε αν αυτός δεν εκτιμήσει ότι εσύ έχεις κάνει ένα μεγαλύτερο ταξίδι από αυτόν, προφανώς δεν με ενδιαφέρει και η άποψή του. Δηλαδή είναι πολύ ρηχή η άποψή του, κατάλαβες. Εντάξει, αλλά πρέπει και να λέγονται. Να λέγονται. Πρέπει και να λέγονται. Παίζουμε, μιλάμε, λες και είναι όλα υπό ίσης όρης. Μιλάμε μόνο για το αν είμαστε καλοί, αν είμαστε κακοί, αν μπορέσαμε, δεν μπορέσαμε. Συμφωνώ. Και δεν αναφέρουμε πολύ βασικά πράγματα. Ότι ξέρεις κάτι, αν κάποιος είναι πρωταθλητής, δεν είναι πρωταθλητής μόνο, φίλε, στα βάρη και στη διατροφή. Είναι και πρωταθλητής της ζωής. Το να μπορέσεις και μόνο να κάνεις bodybuilding, αδερφέ, και μόνο να το κάνεις, γιατί το κάνεις με τα δικά σου κακαλά, με τις δικές σου μπάλες, είσαι πρωταθλητής. Δηλαδή μπορείς αρχικά. Το πρώτο σου μετάλλιο ότι μπορείς να το κάνεις. Μπορώ και το κάνω. Κατάλαβες. Ναι. Εγώ, ας πούμε, πολλές φορές συναντάω κάποιους ανθρώπους, παιδί μου, που σου λέει, παιδί μου, ότι σου λέει είμαι αυτοδημιούργητος, ξέρω εγώ, και μπορεί να βρήκανε ένα budget 50-60 χιλιάδες και να το κάνει 200-300 χιλιάδες. Άξιος. Πρόσεξε. Αυτό είναι ικανότητα και είναι πολύ καλό, βέβαια, να μπορείς να πάρεις 50, να τα κάνεις 300. Αλλά για φαντάσου τώρα να είσαι στο μεροκάματο, μόνο σου, πότε θα μαζέψεις 50 και 60. Ποτέ. Τα λεφτά φέρνουν λεφτά, αδερφέ. Ανοίγει τώρα κοινωνική συζήτηση. Είναι το σύστημα τέτοιο. Θέλω να σου πω, όταν είσαι στο 0, το να βρεις 50 είναι μια ολόκληρη ζωή και μπορεί ποτέ να μην βρεις 50. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, δυστυχώς. Ναι, αυτό θα σου πω. Και επειδή βρίσκεις τα 50 και έχεις την ικανότητα, είσαι έξυπνος, είσαι ωραίες ιδέες και τα κάνεις 300, λες, είμαι αυτοδημιούργητος, ξέρω εγώ. Δεν είσαι αυτοδημιούργητος, είσαι πολύ ικανός. Αυτοδημιούργητος δεν είσαι. Κοίτα, το αυτοδημιούργητος, φίλε, έχει να κάνει με πολλά πράγματα, παιδιά. Ναι, αυτό θα σου πω. Ελάχιστη είναι αυτοδημιούργητος. Έχει να κάνει με πάρα πολλά πράγματα. Δεν είναι μόνο. Καταρχάς, θα πούμε και κάτι άλλο. Τα λεφτά. Να τα ακούει ο κόσμος. Πέρα από τους αγώνες. Μόνο για να υπάρχουμε και να είμαστε απλά φουσκωτοί, θα σου πω εγώ. Πόσα λεφτά χρειάζεται το μήνα απλά για να υπάρχεις. Για να μπορεί κάποιος που το θεωρεί δεδομένο, χειμώνα καλοκαίρι, να λέω. Πού πήγα. Εμείς σε βλέπουμε. Γεια σου, Κρίς. Με και ο Χριστοδάς. Ξυρισμένος. Πόσα λεφτά δίνεις κάθε μήνα απλά για να μπορεί ο φίλος σου να λέει: έχω ένα φουσκωτό φίλο του Γιαννάρα και να έρχεται δίπλα σου και να βγάζει it's alright φωτογραφία. Απλά για να υπάρχω εγώ, που το κάνεις εσύ να φαίνεται τόσο απλό, δίνω 1,5 χιλιάρικο κάθε μήνα το λιγότερο σε φαγητό παπαζούδια και απλά για να υπάρχω. Μόνο για να υπάρχω. Μόνο που υπάρχω δίνω 1.000 με 1.500 ευρώ το μήνα.
€80 κάθε τρίτη μέρα στο Σκλαβενίτσι και όλα τα υπόλοιπα. Όχι να κάνω και αγώνες. Μόνο που υπάρχουν. Μόνο για να μπορείς να λες: έχω ένα φίλο του Παρδιανάρα, γενετέρα. Μόνο για να υπάρχω. Πρόσεχε, για φαντάσου τώρα, για να υπάρχεις, τι πρέπει να δώσεις και για φαντάσου να έχεις 3 παιδιά. Μόνο για να υπάρχουν. Και είπα, ξύλο, μακάρι να είναι μόνο αυτά που έχεις να δώσεις. Γιατί, φίλε, και άλλοι άνθρωποι δίνουν, ξέρεις, τη ζωή. Αν δεν έκανες bodybuilding, σε πόσα χρόνια θα ήσουν εκατομμυρίουχος? Σε πόσα χρόνια? Θα είχα 2 μεζονέτες στην Ανάψο. Για να γίνεις εκατομμυρίουχος, ξέρεις, το να είσαι εκατομμυρίουχος είναι πολύ σημαντικό. Έχει κάνει πολύ με το πόσο ικανός είσαι στις business. Είσαι ικανός στις business. Δεν είμαι ικανός, καθόλου ικανός δεν είμαι στις business. Τώρα που είμαι προς το τέλος της καριέρας μου, έχω αρχίσει, ξέρεις τι γίνεται, θα σου πω κάτι. Το bodybuilding είναι μια full-time δουλειά. Δηλαδή, όταν έχεις να κάνεις cardio, έχεις να μαγειρέψεις, έχεις να πας σε δεύτερη προπόνηση μέσα στη μέρα. Όταν νιώθεις ενεργός αθλητής και νιώθεις ότι είσαι ακόμα μέσα στη μάχη, αυτό, επειδή το αγαπάς κιόλας, σου τρώει πάρα πολύ από θέα ουσία. Τώρα που είμαι προς το τέλος της καριέρας μου και νιώθω ότι αργά ή γρήγορα, γιατί ξέρεις, μπορεί να θέλεις τραυματισμός, ασχέτως και ότι έχεις κάποιους στόχους, οτιδήποτε, αλλά τώρα που νιώθω ότι είμαι προς το τέρμα και πρέπει να ετοιμάσω ένα plan B, γιατί ξέρεις, όταν είσαι μπαμπάς, υποσυνείδητα σου δημιουργούνται κάποια πράγματα που δεν τα σκέφτεσαι πιο πριν. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, ποτέ δεν είχα σκεφτεί να κάνω επενδύσεις. Ποτέ δεν είχα σκεφτεί να κάνω αποταμιεύσεις. Μόλις έκανα παιδιά, φιλέ, κάτι μέσα μου. Το έζησε όταν έμεινε έγκυος η πρώην μου. Έκανε στροφή. Δηλαδή, άρχισα να σκέφτομαι πώς θα επενδύσω χρήματα. Άρχισα να σκέφτομαι πώς να κάνω προγράμματα αποταμιευτικά για τα παιδιά μου όταν σε 10 χρόνια που θα είναι για σπουδές, να μπορώ να τους νοικιάσω ένα σπίτι, να είμαι στο business μου πολύ πιο ενεργός για να τους αφήσω κάτι πίσω. Αυτό σου έδωσε μεγαλύτερο κίνητρο να δουλέψεις παραπάνω. Έτσι. Πάρα πολύ. Παντελή, όμως τώρα, εγώ θα διαφωνήσω πιο βασικά, πιστεύω. Σε ένα πράγμα που είπες. Εγώ δεν νομίζω να είναι το τέλος της καριέρας. Εγώ νομίζω τώρα έχει ένα καλό κομμάτι που ξεκινάει, το οποίο με το mindset που έχεις, που το συνδυάζεις με business, θα πάει πάρα πολύ. Θα σου πω κάτι. Η πραγματικότητα είναι μία. Όταν είσαι 38 ετών, μπορεί αύριο να πας ένα τερματισμό στο γυμναστήριο. Αν πας ένα σοβαρό τερματισμό στο γυμναστήριο, δεν είσαι 25. Δηλαδή, το ότι είσαι σωματικά και μπορεί, ας πούμε, υποτέλειες συνθήκες να είσαι άλλα 3-4 χρόνια. Εγώ αυτό πιστεύω θα γίνει. Όμως κάνεις ένα τάκ και γίνεται μια θλάση, γίνεται μια ρήξη και δεν έχεις το χρόνο να ξαναεπιστρέψεις ποτέ. Δηλαδή, μπορεί η καριέρα σου να έχει άλλα 5, άλλα 6 χρόνια, μπορεί να έχει ένα. Εγώ νομίζω ότι στη διαχείριση, εμπειρία και όλα τα καινούρια μέσα που έχουμε, ναι, μπορεί να έχει ατυχία απλά. Η κακιά στιγμή, να ξέρεις, η κακιά στιγμή είναι πάντα μέσα στη ζωή. Μπορεί και όχι όμως. Έχουμε άπειρα παραδείγματα από bodybuilders που είναι 40 συν και κάνουν πρόοδο. Ναι, αυτό θέλω να σου πω. Εάν όμως έχεις μια κακιά στιγμή μέσα στο γυμναστήριο και μπορεί να πάθεις ένα τραυματισμό, που δεν σημαίνει ότι εγώ, ας πούμε, τώρα έχω αλλάξει πολύ τον τρόπο που γυμνάζομαι, έχω μετριάσει πάρα πολύ τα ρέσκα. Και ο σκοπός μου δεν είναι π.χ. να βάλω παραπάνω μυϊκή μάζα, είναι να παρατείνω την καριέρα μου. Δηλαδή, σκέφτομαι αποκλειστικά πώς θα μπορέσω να έχω παραπάνω καριέρα. Δηλαδή, παραπάνω χρόνια αγώνων. Γενικά, Παντελή, έχεις τραυματιστεί συχνά στη ζωή σου. Τώρα έχεις αυτό στο προσωπικό. Ποτέ. Τότε, ρε φίλε, μην. Καλά, αν έχεις αυτό το mindset τώρα, καλά θα πάει. Άκου τώρα. Έπαθε ένα τραυματισμό φέτος. Και το χειμώνα δεν θα έπαιζα φέτος, να μην παίξω. Γιατί έπαθα δευτέρου βαθμού θλάση στον προσαγωγό. Γιατί κλώτσα. Έπαιζα με τα παιδιά μου μπάλα. Δεν θα συνέβαινε καν. Και παράδειγμα που ξεκολλήσει ο προσαγωγός, κατάλαβες. Παράδειγμα που θα μεγάλη ζημιά. Δεν ήταν στο γυμναστήριο όμως, κατάλαβες. Ναι, ρε φίλα, ήταν η κακιά στιγμή όμως. Αν πάρουμε την κακιά στιγμή, εγώ νομίζω έχεις πολύ πράγμα ακόμα να δώσεις, φίλε, να ξέρεις. Ναι, ρε φίλε, να ξέρεις τι γίνεται. Αυτό όμως για μένα είναι μια ανώριμη σκέψη. Το να σκέφτομαι μόνο το ιδανικό σενάριο και να μην έχω plan B. Εννοείται. Το ιδανικό σενάριο και το plan B πρέπει να το έχεις. Το ιδανικό σενάριο δεν θα είσαι εγωιστής bodybuilder. Θα το κάνεις business εσύ τώρα με το μυαλό που έχεις. Θα σου πω, για μένα τώρα ποιο είναι το ιδανικό σενάριο. Είναι να σκέφτομαι ότι έχω 5 χρόνια ακόμα, 6 χρόνια ακόμα, πολύ καλά, αλλά μπορεί αύριο να συμβεί κάτι να τελειώσουν όλα. Οπότε πρέπει αυτά τα 5 χρόνια που έχω να τα ρουφήξω. Έτσι, να τα αρμέξεις καλά. Κάτι που δεν το έκανα πιο μικρός. Άμα ολοκληρώσω, να τοποθετηθώ σαν πρεσβύτερος και σαν πιο κοντά στην ηλικία σου. Να εξηγήσω στον Νίκαρο να καταλάβει το άγχος, το στρες να μετράει αντίστροφα ο χρόνος. Όταν ήμουν 30, με χτύπησε μια πάθηση στο ευθυσιαίο σύστημα και μ' άφησε χωρίς βάρη καθόλου 3 χρόνια. Ναι, το θυμάμαι. Εκεί το βλέπεις το ποτήρι μισογεμάτο, λες δεν πειράζει, θα μεγαλώσω λίγο το προσδόκιμο ζωής των οργάνων μου, βαστάω για τα γεράματα, θα τα πούμε αργότερα. Τώρα. Και έτσι έγινε. Δόξα τω Θεώ, πάνω απ' όλα.
Τώρα δεν μπορεί να το πει αυτό, Ικάρε. Γιατί? Γιατί είμαστε άνθρωποι που έχουμε αυξημένη υπερηφάνεια και θέλουμε να σταματήσουμε στα καλύτερά μας. Δεν θέλουμε να συνεχίσουμε στα 50. Καταλαβες. Τώρα δεν μπορείς να πεις ναι, κάνω ένα μεγάλο διάλειμμα, ξεκουράζω το οργανά μου και ξαναμπαίνω. Πού να μπει σε 47. Αν τώρα βγεις για 2-3 χρόνια τελείωσε. Αλλά το αδερφέ, αυτό που σου λέει είναι πολύ. Ναι. Τώρα το σώμα σου είναι πιο πολύτιμο και πρέπει να έχει τον νου σου, φίλε. Είναι αυτή η τριετία, η τετραετία, η πιο παραγωγική σου. Δεν είσαι 25 που αν γίνει μια στραβή, λες δεν πειράζει, έχει ο Θεός, το ξαναπιάνω αργότερα. Ναι, είναι τώρα ποτέ είμαστε. Είμαστε στα τελευταία καλά μας, αδερφούλη. Καταλαβες. Αλλά πιστεύω ότι έχετε τόσο μυαλό που δεν θα πάθετε κάτι αν δεν συμβεί κάτι. Μια τρελιά τυχαία. Αδερφέ, μιλάμε και για τη ζωή τώρα. Δεν είναι μόνο τραυματίστηκε και μου χτυπήκε το δικέφαλο ή το. Ναι, εντάξει, τι ζωή. Δηλαδή, οκ. Δεν ανεβαίνει σε χιλιάδες μηχανές, αλλά τι μπορεί να κάνεις. Αν παίζει. Πρέπει να είσαι έξυπνος ο κάθε αθλητής γενικά στην καριέρα του. Πρέπει να είναι έξυπνος το πότε θα σταματήσει την καριέρα του. Όπως π.χ. και ο Τζέι Κάτλερ που σταμάτησε την καριέρα του σε ένα σημείο και λέει: θα ασχοληθώ με το κομμάτι αυτό. Δηλαδή, και δεν έμαθε κάποιες πάρα πολλές ζημιές. Γιατί η ζημιά πολλές φορές, παιδιά, δεν ξέρουν πότε θα μας έρθει. Και δεν ξέρεις τι είναι ο καθένας. Ακριβώς. Οπότε, καλό είναι να ξέρεις πότε θα σταματήσεις, γιατί είναι ένα άθλημα το οποίο, όπως γνωρίζουμε όλοι, δεν έχει σταματημό. Πάντα θες να είσαι καλύτερος, πάντα θες να δώσεις το καλύτερο σου αυτό, πάντα θες να δεις παραπάνω εξέλιξη, πάντα θες παραπάνω, με λίγα λόγια, στο bodybuilding. Οπότε πρέπει να είσαι έξυπνος και να πεις: είμαι εδώ. Γι' αυτό είπα πριν, ότι εγώ βλέπω ότι το σώμα. Αυτό πρέπει να καταλάβει ο Κώστας, ο Ίκαρος. Ναι, τώρα σου πει στα 38 μου, είμαι πιο καλό από ότι ήμουν νέο. Αλλά αυτό όμως, ξέρεις τι, κρύβει πολλές παγίδες. Μπορεί σε παρασύ να νομίζεις ότι έχει πολύ καριέρα ακόμα. Και όμως να μην έχει τόσο πολύ όσο νομίζεις. Νομίζω όμως ότι αλλάζουν και τα χρόνια πολύ γρήγορα. Χρήστο, για πες και εσύ την γνώμη σου. Εγώ λέω το 40 είναι το καινούριο 30. Γιατί έχουμε πεπτίδια, έχουμε πιο πολύ IQ. Θα έχουν και πιο νέοι όμως. Άσχετα τι θα έρθουν. Εσύ όμως συνεχίζεις να εξελίσσεσαι. Αν έχεις κρατήσει το σώμα σου νέο. Εντάξει, κοίταξε να δεις. Για μένα, ρε φίλε, εξαρτάται από το τι έχεις κάνει όσο ήσουν νεότερος. Γιατί υπάρχουν και αρκετοί αθλητές που τους βλέπουμε όπου τα δίνουν όλα, πραγματικά όλα, όσο είναι μικροί και μετά απλά εξαφανίζονται. Αυτό βέβαια όταν είσαι μικρός δεν το σκέφτεσαι ποτέ, έτσι. Λες, εντάξει, για πάντα θα πηγαίνει, θα τα δίνω 1000%. Εντάξει, αυτό έχει να κάνει και με τι βιώματα είχες μικρότερους. Δηλαδή, εγώ προσωπικά θα μιλήσω από τη δική μου οπτική γωνία. Είχα ανθρώπους γύρω μου που με προσέχανε πάρα πολύ, οπότε κοιτούσα πάντα να πάρω το περισσότερο με τα λιγότερα. Είτε αυτό έχει να κάνει προπόνηση, είτε αυτό έχει να κάνει διατροφή. Φάρμακα, συγγνώμη. Οπότε είχα μια τάση στο να προστατεύω τον εαυτό μου από μικρός. Αυτό δεν ισχύει στους περισσότερους. Οπότε θα σου πω ότι ναι, ίσως όχι, δεν θεωρώ τα 40 με τα καινούργια 30 για πολλούς. Αυτό ισχύει υπό κάποιες συνθήκες όπου αυτές πρέπει να έχεις φροντίσει όσο είσαι μικρός. Δηλαδή, εγώ έβλεπα μπροστά μου και με την προπόνηση θα μπορούσα να πηγαίνω εγώ εξ αρχής όλα κόκκινα, να τραβάω όλο το γυμναστήριο και να είμαι ο πιο δυνατός. Απλά εγώ, όταν είχα ξεκινήσει, είχα δει μπροστά μου πολλά. Είχα δει δικέφαλα να κόβονται, είχα δει στήθη να κόβονται και δεν μ' άρεσε πολύ εμένα αυτό. Γιατί λέγα, κάτσε ρε φίλε. Τώρα αυτό σε μια στιγμή έχει καταστρέψει όλη την καριέρα. Δεν μπορεί να ξανανεύει πάνω σκηνή. Και να ξανανεύει, κάτι θα έχει να κρύψει, θα έχει συνέχεια το νου του σε αυτό. Θα είναι μείον, μεγάλο μείον. Οπότε λέω, κάτσε λίγο. Καλύτερα να πάω λίγο πιο. Να μην πάω τόσο γρήγορα, να προσέχω λίγο τον εαυτό μου. Και εν τέλει δεν θεωρώ ότι κερδίζεις και κάτι τρελό πιέζοντας σαν να μην υπάρχει αύριο. Θεωρώ ότι long term πίσω βγαίνεις. Αυτό είναι μόνο για το μυαλό, είναι μόνο η κάβλα. Άρα θεωρείς ότι αν πιέσεις από πολύ νωρίς δεν έχεις μεγάλη διάρκεια. Αυτό που έλεγε ο Βαγγέλης στο podcast που λέγαμε. Θυμάσαι, Ίκαρε, που σου είπε σε μια φάση για τον Παριτάκη. Και λέει ναι, αλλά αυτός ξεκίνησε αργά. Ναι. Δηλαδή, την ακούω αυτή την άποψη ότι κάποιος ο οποίος ξεκινάει αργά. Γιατί λέω παραδόξως αυτός, με ρώτησες. Μου λες είχε τα δέρματα της ηλικίας. Και σου λέω αυτός παραδόξος φίλος, περνάνε τα χρόνια, αναπτύσσεται. Αλλά το δέρμα της ηλικίας το έχει ο Παριτάκης. Απλά έχει αναπτύσσεται, βάζει μάζα, αδερφέ. Ενώ θα πρέπει να έχει σαρκοπενία βάση ηλικίας, ξέρω εγώ. Δηλαδή, το τελευταίο γενικό που πήρε στην Κρήτη ήταν στο καλύτερο μεγεθός του, νομίζω, που έχει ξαναβγεί. Σαν μέγεθος. Αυτό είναι cheat code, να είσαι big και να έχει το δέρμα του old man skin. Οπότε, με λίγα λόγια, αυτό που θέλουμε να πούμε στα παιδιά είναι να κάνουν εξετάσεις. Όποτε έχουν να κάνουν εξετάσεις, να κάνουν εξετάσεις. Γιατί είναι κάτι πάρα πολύ βασικό, το οποίο πάρα πολλά άτομα παραμελούν, τα αφήνουν από λόγω
ότι φοβούνται μήπως δουν κάτι το οποίο δεν τους αρέσει. Αυτό το οποίο δεν σ' αρέσει πρέπει να το δεις για να γίνεις καλύτερος και να προσέχεις λίγο παραπάνω. Γιατί πιστεύω ότι υπάρχει πολλή αμέλεια και ρε παιδί μου, σιγά δεν θα πάω να κάνω εξετάσεις. Μόνο οι εξετάσεις, οι βαθιές εξετάσεις, όχι οι γενικές αίματος, οι βαθιές εξετάσεις θα σου δείξουν το πώς, σε τι κατάσταση είσαι. Και εγώ για να κλείσουμε αυτό το θέμα, να μπούμε σε κάποιο άλλο θέμα, εγώ θα συμφωνήσω με τον Κώστα, θα συμφωνήσω απόλυτα με τον Κώστα ότι τα 40 είναι τα, πώς το είπε, δεύτερα 30, πώς το είπες. Κάτι τέτοιο, καινούργια 30. Ναι, δεν αλλά αυτό που είναι. όχι. Κώστα, εγώ θα έλεγα και μου διαφωνούσες αν θυμάσαι και σου έλεγα στα 35. Διαφωνούσα, βρες μου το κλιπ. Κάτσε να τελειώσω. Όχι όμως όταν συζητάμε για πρωταθλητισμό και να παίζεις για πρώτες θέσεις. Δηλαδή θεωρώ ότι ένας άνθρωπος στα 40 που γυμνάζεται, που κάνει μια πολύ καλή ζωή, είναι πάρα πολύ ακμαίος, είναι πάρα πολύ νέος, είναι στα καλύτερά του, αλλά δεν πάει να είναι 40 και δεν μπορεί να κάνει πρωταθλητισμό μετά. Δηλαδή μετά από εκεί πέρα, αναγκαστικά 41-42, δεν θα μπορεί να κάνει πρωταθλητισμό να παίζει για πρώτες θέσεις. Κακά τα ψέματα. Αλλά μπορεί σε άλλους τομείς της ζωής σου να είσαι super. Ερώτηση. Γιατί το πικ όλων των μεγάλων αθλητών είναι από τα 36 μέχρι τα 45? Δεν είναι μέχρι τα 45. Ελάχιστη είναι πικ στα 45. Οι πιο πολλοί. Γιατί ξέρεις. Να αρχίσω να σου λέω ονόματα. Κοίτα, εγώ σκέφτομαι ονόματα, αλλά είναι όλοι μάλλον. Λίγο μόνος. Προσέξτε. Το πικ τι σημαίνει? Ότι είμαι στα καλύτερά μου. Όχι ότι διατηρώ σιγά σιγά μια πτωτική πορεία και είμαι ανταγωνιστικός. Ποιος είναι 45 χρόνων, ρε παιδιά, και είναι στα είναι μόνο μαύρη, αλλιώς θα σου λέγα. Δεν ξέρω. Ωραία. Στο πικ του μεγέθους θα πω εγώ, όχι του condition, ήταν ο Ρόνι Κόλεμα στα 44 που βγήκε. Όχι, δεν ήταν στο πικ του. Πότε έχασε από τον Κάτλερ? Από τον Κάτλερ πότε έχασε? Όχι, ήταν από τα 38-39 του μέχρι τα 46 είχε το πικ. 41 αριστερή φορά. Όταν έχασε από το 2003 ήταν γάματα. Γι' αυτό σου άλλο, το ότι έχει πιάσει ένα πολύ καλό πικ και συντήρησε μια κατάσταση, αλλά το πικ του δεν ήταν εκεί. Σαν κρέα, σαν μάζες. Το 2003 που έκανε το mutation με το Chad Nichols ήταν 42-43 ήταν. Ναι. Και ο Σον Ρόντεν πήρε αργά και ο Μπράντον Κέρ είναι γέρος. Το θέμα ξέρετε ποιο είναι? Το θέμα είναι ότι αυτοί οι τύποι που λένε ο Κόλεμαν και αυτοί, ξέρεις, που παίζανε μέσα στα τώρα, ρε παιδιά. Ναι, αλλά ξέρεις τι, αυτοί παίζανε και για χρήματα. Δηλαδή είχε ενδιάμεσα από την πορεία τους κάποιες χορηγίες, κάποια πράγματα που πρέπει να υποστηρίξουν για να κρατάνε το όνομά τους και αυτά. Δηλαδή, αυτό δεν παίζει κανένα ρόλο. Θα σου πω, δηλαδή, τι λέω, δηλαδή αυτός έπαιζε, θα πεις, αυτός παίζει για εκατομμύρια, ο άλλος παίζει για ψίχουλα. Οπότε γιατί ένας που παίζει για ψίχουλα στα 43 του να φορτώσει? Για ποιο λόγο δεν ξέρω. Έτσι όπως σε βλέπω, έτσι όπως βλέπω την πορεία σου. Δεν ξέρω. Αυτή είναι και δεν το πιστεύω. Για κάποιο λόγο δεν το πιστεύω ούτε για τον εαυτό μου αυτό, αδερφούλη. Μακάρι. Γιάννη, σου το εύχομαι και μου το εύχομαι. Υπάρχει και το αντίθετο όμως. Γιατί ο Μπάμζετ π.χ. που ξεκίνησε πάρα πολύ νωρίς στην καριέρα του. Εντάξει, αυτό θα προσθέσει κι άλλους λόγους. Ναι, στα 30 του όμως, που λέει ο λόγος, ξέρεις, έκανε πίσω. Δηλαδή υπάρχει αυτός που κάνει μπροστά μετά τα 30. Όμως, ήταν μια απόφαση που την πήρε συνειδητά μόνος του. Ναι, γιατί είχε θέμα υγείας, γι' αυτό σταμάτησε. Ο Μπάμζετ όχι, απλά εντάξει, είχε τόσα λεφτά πλέον που δεν αξίζει να παίξει άλλο. Ναι. Και θα ξανάρθει να ξέρεις. Αλλά αυτός, ρε φίλε, τώρα αν τον άφηνες να παίξει open, θα γινόταν όλο καλύτερος. Ναι. Δεν νομίζω να μην γινόταν καλύτερος. Εγώ περιμένω το EFL να γίνει, παιδιά. Ναι, γάμισε τα. Αλλά δες λίγο, αυτός είναι ο καλύτερος Κόλμαν, Παντελή, κατά τη γνώμη σου, το 98. Εμένα ο Κόλεμαν, ο αγαπημένος μου Κόλεμαν, το 99. Δες εδώ, ο Βίλερ πήγε να σηκώσει το τέτοιο. Το 99, ο Κόλεμαν το 99 είναι ο αγαπημένος μου. Εδώ, αλλά κάτσε να δούμε το 99. Το 99 βγήκε σαν το 98 περίπου. Τι σ' αρέσει? Πιο μεγάλος. Καλύτερος Ρόνι 2001, φίλε, Arnold Classic. Πολλοί το λένε, εμένα μου αρέσει το 99 όμως. Εδώ μου αρέσει. 3 ρε μάκες, πλάκα κάνετε. Εντάξει, το 3 μπρο είχε ξεφτυλιστεί λίγο εκεί πέρα, είχαν φύγει και όλα, είχαν εξασχολήσει. Δεν πειράζει, μπρο, ήταν έξω πραγματικός. Δες εδώ ένα save. Είναι πιο full, ναι, είναι πιο full εδώ. Πιο big. Εδώ τρελαίνομαι, ρε φίλε, εδώ τον βλέπω, ρε φίλε, και είναι ρε φίλε, σαν, τι να πω. Λοιπόν, ο Κορμίρ σε αυτό το Ολύμπια που βγήκε τρίτος, ναι, φανταστικός. Το βράδυ πριν ήταν για πάρτι. Αλήθεια. Ναι, πάντα ήταν για πάρτι. Έτσι πως τον βλέπεις είναι σκασμένος.
Από βότκες. Ποια βότκες, ρε. Ποια βότκα, ρε μαλάκα. Ο τύπος μαλάκα, καταρχάς το σκηνικό το έχει πει, ρε, που με εμάς. Μπορεί να μην το άκουσα τα παιδιά. Λοιπόν, Δεν το άκουσα. θες να πεις? Πες. Μπρο, είμαστε έξω, έχουμε βγει από το registration, είμαστε εκεί που γίνεται το λίμπε τέλος πάντων και περπατάμε. Και βγαίνουμε από το ξενοδοχείο και εκεί που είμαστε έξω από το ξενοδοχείο έχουμε ένα τσιγάρο, παιδί μου, και πίνουμε. Και προχωράμε, πάμε στο αυτοκίνητο, δεν είναι, ενώ στον κόσμο κανονικά. Και φίλοι είναι από πίσω μας στο κορμιέρ. Που εντάξει, ούτως ή άλλως έχουμε μιλήσει, έχουμε αράξει, έχουμε. Και από τον coach, δηλαδή, μου είχε δώσει και το κινητό του εμένα, δηλαδή τα λέγαμε κάθε μέρα. Και έτσι όπως περνάει, από αυτούς μπορεί να μας έχει ξεχάσει, ξέρω εγώ, δεν ήξερε ποιοι είμαστε καν. Φίλε, ο τύπος απλά περνάει από δίπλα μας, έρχεται, μας κοιτάει και μου λέει τι καπνίζετε εδώ. Και πριν του πω, έχω εγώ το τσιγάρο, μου το παίρνει από τα χέρια και αρχίζει και καπνίζει. Ο τύπος δεν ρώτησε καν, δεν τον ενδιέφερε τι καπνίζω. Το παίρνει από τα χέρια και αρχίζει και καπνίζει. Και αρχίζει μαλάκα και βύχει. Μπρο, εγώ έχω πεθάνει στα γέλια. Αρχίζει και βύχει σαν το μπούστι, δεν μπορεί να ηρεμήσει. Και μου λέει, τι έχεις βάλει εδώ μέσα? Του λέω εγώ, ρε, τι έχω βάλει. Weed έχω βάλει, τι έχω βάλει. Το COVID. Πρασίτατος, έρχεται, σου λέω, hey, what's that? Το παίρνει μαλάκα. Ναι, πριν το απαντήσω, έχει πάρει και έχει τραβήξει την τζούρα. Τι πάρας με έναν. Εντάξει. Το μένο ήταν καλό. Κοσμάρα, λίγο. Αυτός όλη μέρα είναι high και απλά έτσι, έχει το όνομα, φλεξάρει εκεί στον κόσμο και δεν κάνει τίποτα. Ναι, ρε. Δεν κάνει τίποτα. Αλλά, τέλος πάντων, εγώ θέλω να μου πει ο Αστράφ, γιατί είναι ο μόνος που δεν έχω update τώρα τελευταία, πού είσαι, τι κάνεις, πόσα κιλά είσαι. Τα κιλά σε ενδιαφέρουν. Πόσα συνολικά γραμμάρια πραγμάτων παίρνεις ή δεν παίρνεις. Πραγμάτων. Αλλά τι είναι, δεν ξέρω. Τι γίνεται, σε τι φάση είμαστε? Μια εβδομάδα off. Τώρα είσαι μια εβδομάδα off. Ναι, από την Τετάρτη. Οπότε σήμερα πήγα προπόνηση πρώτη μέρα. Δηλαδή Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα, Τρίτη off. Πήγα και σήμερα έκανα εξετάσεις για να ξεκινήσουμε, να δούμε πώς είμαστε πριν ξεκινήσω. Και ο Χρήστος θέλει εξετάσεις τώρα. Αυτό. Οπότε πήγα, τις έκανα σήμερα όλα κομπλέ για να δούμε πώς θα προχωρήσουμε. Μάλλον αύριο θα τις έχω. Κοίταγα όλη μέρα σήμερα, δεν έχουν έρθει τίποτα. Οπότε θα τσίρω στο δικό μου και προχωράμε. Τώρα πρέπει να ξεκινήσει το off-season. Δηλαδή αυτό. Αλλά ήθελα μια ξεκούραση, την ήθελα φίλε οπωσδήποτε. Είχα πάει στη Θεσσαλονίκη λίγο 3-4 μέρες. Σε τι κιλά είσαι? 115 κρατιέμαι. Κοίτα, κρατιέμαι πάρα πολύ καλά, φίλε. Πάρα πολύ καλά. Δόξα τω Θεώ δηλαδή. Και δηλαδή, ξέρεις, μπορεί να είμαι λίγο πιο soft. Δηλαδή να νιώθω πιο μαλακός, γιατί έχει ηρεμήσει, έχει φύγει το γαλακτικό οξύ, ξέρεις, από τους μυς και αυτά. Το γαλάκτο και είσαι πιο μαλακός και αυτά. Αλλά 115 κιλά είμαι TRT, ξέρω εγώ μέχρι στιγμής. Γιατί δεν μου έχει στείλει ακόμα το πρόγραμμα. Μέχρι να δούμε τις εξετάσεις και τι θα βάλουμε και τι θα βάλουμε κτλ. Ένα ML τεστ την εβδομάδα του πάω μισό-μισό. Οι οποίοι εντάξει μπορεί να μας ακούνε τώρα και λέει τι μας δείτε αυτούς. Αλλά δεν εντάξει. Όσο θέλει. Ναι, ένα ML τεστ την εβδομάδα. Μου έχει ρίξει τη ψυχολογία βέβαια, να σου πω την αλήθεια. Αρκετά κιόλας. Και βάζω 5 μονάδες αφιστική. Αλλά φίλε, πιστεύω ότι το TRT, ξέρεις, 2 εβδομάδες δεν είμαι στα. Αυτές τις 2 εβδομάδες είμαι στο έτσι. Στο ψυχολογία πάνω κάτω έτσι πάει. Εγώ να σας πω κάτι που έχω παρατηρήσει. Εγώ το πιο ωραίο feeling το έχω φίλε στο TRT. Αυτό ήθελα να σου πω, ρε Παντελή. Εννοείται, ρε μαλάκα, τι έχεις πάνω κάτω στο TRT, δηλαδή στον κύκλο τι έχεις δηλαδή. Ναι, εντάξει, κάτσε. Εγώ νιώθω ήρεμος και ωραίος και δεν έχω εκρήξεις. Ναι, δεν λέμε από αυτήν την άποψη, αλλά νιώθω ότι χάνω χρόνο από το progress. Ναι, αλλά φίλε, πάει μπροστά η ζωή σου. Το έχετε προσέξει όταν είμαστε TRT. Εγώ φίλε, για κάποιο λόγο πάνε οι δουλειές σου καλά. Δεν έχω μαλώσει. Και επικοινωνείς. Όταν είστε μέσα, φίλε. Ναι. Ισχύει. Ότι ηρεμείς λίγο το στρες σου φεύγει, ναι, αλλά ξέρεις, θες λίγο και το. Εντάξει, εγώ 9 εβδομάδες είμαι μέχρι στιγμής έξω. Οπότε νομίζω. Αυτό που γαμάει είναι όταν είμαι off, ο ύπνος γαμάει. Εγώ που δεν κοιμάμαι 10 ώρες το βρήκα. Μου τον χάνω γεύμα. Ναι. Ρε φίλε, εγώ με το. Αυτό όμως να σου πω κάτι. Τώρα, άποψή μου και τι έχω δει όλα αυτά τα χρόνια.
αυτό το πράγμα με τον ύπνο δεν πρέπει. Δηλαδή, ότι θυμάσαι πάρα πολύ καλά στο TRT. Τι? Θα το πεις τώρα, Ποιο? Αυτό με τον ύπνο είναι επειδή παίρνεις too much gear. Ναι, μπρο. Ναι, μπρο. Αυτό. Καταρχάς, για ποιο λόγο να φτάσει τον εαυτό σου σε σημείο μέσα στο cycle, να διαλύσεις τον ύπνο σου, που είναι το νούμερο ένα όπλο σου για ανάρρωση. Άμα γαμηθεί ο ύπνος, δεν θα μπορείς να αποδώσεις, δεν θα χωνεύεις καλά το φαΐ, δεν θα μπορείς να πας καλά προπόνηση και πάει λέγοντας. Εγώ σου είπα, αυτό το feeling είχα τώρα, που τις τελευταίες 2, 3, 4 εβδομάδες συμφωνήσαμε ούτως ή άλλως με τον Μάρτιν να πουσάρουμε λίγο παραπάνω και είχα φτάσει στα 2.200 και γιατί ήμουνα 1.500-1.600 και ένιωθα τέλεια και με το που πήγα στα 2, φίλε, ξεκίνησα να νιώθω σκατά. Και ψαχνόμουν να αλλάξω το ένα, να αλλάξω το άλλο, να δω λίγο τα φαγητά, να αλλάξω τη διατροφή. Και δεν άλλαζε τίποτα. Και ξαφνικά, φίλε, με το που τα κόβω και είμαι TRT τώρα, τελειώνει η πέμπτη εβδομάδα, πάσχα στη μέση. Φίλε, από την πρώτη εβδομάδα ξεκίνησα να κοιμάμαι καλά, να τρώω το φαΐ που είχα pick off season, να το τρώω στο TRT λες και δεν είναι τίποτα. Αναπνοές καλές. Αναπνοές καλές. Ναι. Σου ανοίγει. Κάνω καλύτερη προπόνηση. Οπότε να σου πω κάτι. Εμένα, είναι απλή λογική. Όλοι θέλουμε, εντάξει, οκ. Εντάξει, όλοι. Εγώ δεν θέλω, αλλά τέλος πάντων. Για ποιο λόγο να κάνεις κάτι στον εαυτό σου που σου παίρνει πίσω? Γιατί πραγματικά, άμα σου παίρνει ρε φίλε, φαΐ, ύπνο και προπόνηση, τι σε πάει? Θα σου δώσω δίκιο, προφανώς. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Μπορώ να πω ή να του δώσει Ζάναξ. Δίκιο ή Ζάναξ. Όχι, το Ζάναξ δεν είναι για year round, είναι μόνο για πριν. Διαγεύτε. Τι θα δίνει στον coach? Σε φάση έκανα injection μέρα παραμέρα, Χριστό. Στο έχω πει και είχα πυρετό κάθε δεύτερη μέρα. Πήρε και λέω, γιατί έχω πυρετό? Λέει γελάει όλο. Όχι, τώρα να καταλαβαίνω γιατί είναι έτσι. Δεν ήξερα ότι μπορεί να πάθεις πυρετό από τα πολλά ανθρώπου. Να κάνω μια ερώτηση. Φίλε. Να εκμεταλλευτώ λίγο και τον πιστόλια και όλα αυτά. Γιατί όταν είμαστε στα όγκα δεν νιστάζουμε όπως λέει το βράδυ, αλλά νιστάζουμε σε όλες τις υπόλοιπες λάθος στιγμές? Όχι επειδή δεν κοιμόμαστε το βράδυ. Γενικά θέλω να μου το πει. Και η μία ερώτηση είναι αυτή, και η άλλη είναι γιατί όταν πίνουν morals μας παίρνει ο ύπνος. Το παθαίνω. Έχω να πάρω orals. Αυτό. Κοίταξε, ναι, άμα λιώσεις κάνα αντιμπόλ, κάνα τη γλώσσα και τέτοια, είσαι μια ώρα που είσαι σαν κοτόπουλο, ρε φίλε, σε πιάνει νύστα. Και γενικότερα έχει μια βαρεμάρα, μια ελαφρότητα. Ειδικά τώρα, άμα μιλάμε για αντίμπολ που είναι heavy androgen και μιλές τώρα υπογλώσσια. Μην μου πεις μόνο το φαΐ. Δεν γίνεται να είναι μόνο το φαΐ. Όχι, όχι, άστο φαΐ. Το φαΐ το βγάζω έξω. Είναι ένας παράγοντας που παίζει ρόλο, το ξέρουμε. Αλλά δεν πειράζει. Ναι, αλλά όταν μιλάμε τώρα για orals, που κατά κύριο λόγο, όταν είμαστε στον όγκο, δεν μιλάμε για withdrawal και τέτοια που είναι πιο anabolic προς τα εκεί πάνε, αλλά μιλάμε για πιο heavy androgen. Μιλάμε για dibble, μιλάμε για anadrol, ok. Ναι, αυτά τώρα, ειδικά με το πας υπογλώσσια. Για ύπνο, παιδιά. Το πικ που βαράει μέσα τον ανδρογόνο έχει φύγει τορπίλι, δεν το έχει προλάβει. Οπότε όταν έχεις το... Ναι, αλλά θα πρέπει να λειτουργήσει. Θα πρέπει να λειτουργήσει αδρενεργικά και να σε ξυπνήσει. Υποτίθεται το βάζεις μια ώρα πριν την προπόνηση για να κάνεις πιο δυνατή προπόνηση. Εγώ θεωρώ ότι... Αδερφέ, μολύβι στον καναπέ, εκεί που με αφήσει εκεί. Ναι, εγώ θεωρώ ότι πήρα τι άλλο, καλή νύχτα. Στα πολύ ψηλά ανδρογόνα, εγώ είμαι πάρα πολύ λιθαργικός. Όλοι βασικά είναι. Απλά δεν είναι. Είμαι λιθαργικός σε βαθμό που αντιπαραγωγικός βασικά. Σε ακραίο. Γιατί ρωτάω, ξέρετε γιατί μπορεί να συμβαίνει αυτό? Τεχνικά, γιατί συμβαίνει? Μπορεί να είναι απλά too much. Κοίτα, εγώ μπορώ να... Ίσως, δεν ξέρω, κρασάρει το νευρικό σύστημα, είναι τόσο overstimulated με androgen και απλά... Φίλε, και με 20 mg. Δηλαδή, μπορεί να το τοποθετήσω κάτω από τη γλώσσα να λιώσουν για να γλιτώσει υποτοξικότητες και τέτοια. Και να είναι και μόνη δόση που χρησιμοποιώ. Ικάρη, ξέρεις ότι εγώ είμαι αντιχαπάκιας και τέτοια. Δηλαδή, εμένα αυτό θα είναι. 20 mg και να πω ότι το έβαλε. Και να κάτσω έτσι στην καρεκλίτσα μου, έτσι ωραία, να σταυρώσω τα χεράκια μου και να πω ωραία, πάμε για προπόνηση και να καταλήξω φίλε να κοιμάμαι. Να πω για κάτω λίγο στην αγγύρο. Δεν σου ταιριάζει σαν φάρμακο. Όχι, μπρο. Heavy androgen, λίθαργος από heavy androgens. Heavy androgens στη συγκεκριμένη στιγμή, έτσι, εσύ το έκανες. Δεν είναι ότι υπάρχει μες στο αίμα. Ωραία, όταν παίρνετε αλλά... Τι? Μια συνολική νοθρότητα και βαρεμάρα, ρε μάγκες. Με το χάλο το έχετε παρατηρήσει αυτό? Όχι ρε φίλε, γιατί... Άλλο έχω να πάρω... Το χάλο το βάζεις πριν τον αγώνα και είναι τόσο πολύ μπερδεμένα τα πράγματα που δεν μπορείς να ξεχωρίσεις ποιος σου κάνει τι. Αυτό είναι το πριν τον αγώνα. Τι να ξέρεις τώρα? Παίρνεις χάλο σε καιρό ειρήνης, ρε Ίκαρε? Καλά, ο Ίκαρος μπορεί. Δεν
Δεν έχω πάρει στη ζωή μου. Πραγματικά. Ξέρεις. Δεν έχω πάρει χάλο. Αλλά ναι, εγώ έχω παρατηρήσει ότι μεγαλώνω πολύ καλύτερα και νιώθω, βασικά αυτό είναι το πρώτο, και από εκεί όλα τα άλλα έρχονται. Άρα νιώθω, κοιμάμαι καλύτερα, τρώω καλύτερα και έχω καλύτερο performance. Δεν θα σου πω με λίγα ανδρογόνα, απλά ο καθένας πρέπει να βρει το δικό του threshold. Το τι αντέχει ο καθένας. Εγώ έχω δει ότι όταν είμαι 1600-1800 total, με compounds το οποίο αντέχω, γιατί θα με βάλει 1800, ξέρω εγώ, τεστ το training μισό-μισό, δεν θα νιώθει πολύ καλά, αυτό είναι σίγουρο. Αλλά το θέμα είναι να βρει δικά σου compounds τα οποία μπορείς να φας, μπορείς να αντέξεις, δεν σε πειράζουν. Γιατί αυτό έρχεται πάλι στο θέμα της ηλικίας που είπαμε πριν. Όσο περνά τα χρόνια, ανακαλύπτεις πράγματα τα οποία δεν σε πειράζαν καθόλου, ότι σε πειράζουν πλέον. Αυτό δεν είναι κακό. Ή το αντίστροφο. Ή γίνεσαι δράβουλα, το αντίστροφο. Ναι. Λοιπόν, οπότε πρέπει να προσαρμόζεσαι. Όπως θα προσαρμόσεις και την προπόνησή σου, έτσι θα προσαρμόσεις και τις θεραπείες σου. Δηλαδή δεν μπορείς να φορτώνει. Δηλαδή, εγώ το παλιά ήταν bread and butter, ήταν τεστ το EQ 10. Δεν με νοιάζει τίποτα. Αυτό ήξερα μόνο στο season, δεν ήξερα κάτι άλλο. Τώρα, ρε φίλε, δεν μπορώ να κάνω αυτό. Νιώθω σκουπίδι. Γιατί τώρα βρίσκεις πρίμο, τότε δεν έβρισκες ίσως. Θα πω εγώ. Ίσως. Ή απλά τότε το πρίμο, ή άμα έλεγες ότι βάζεις μάστερ στον όγκο, σε φτύνανε. Σου λέγανε μαλάκες τι θεότρελες. Τώρα που είπατε δεν βρίσκεις πρίμο. Χρήστο, τον ξέρεις εσύ, τον Max Madsen εδώ, τον προπονητή της Γερμανίας. Ναι. Αυτός συνεργάζεται με ένα λαμπόρ, ένα εργαστήριο, και μπορεί όποιος αθλητής και εγώ να στείλω δείγμα για 25€ το φάρμακό μου. Και αυτός τα παρουσιάζει όλα στο Instagram. Λέει αυτό και αυτό και αυτό. Παιδιά, αυτόν τον καιρό 80% των PEDs στην Ευρώπη τουλάχιστον, ή στη Γερμανία σαν sample, που η Γερμανία έχει καλά είναι fake. Και σου λέει, το τρέν, ας πούμε, είναι κατά μέσο όρο 17 mg ανά ml αντί για 100. Το τεστ είναι 57 mg ανά ml και ναι, αναθεϊκή, και πρίμο και μάστρο δεν υπάρχουν καν. Εντάξει, έτσι λέει αυτός. Ναι, αυτός όμως μπρο έχει αυτό. Έχει το εργαστήριο. Μπορείς εδώ να πας σε ένα απλό εργαστήριο και όχι να σου κοιτάξουν την ποσότητα απλά, να δουν ακριβώς και τα έκδοχα. Να βρουν το λάδι, πόσο μπενζονέιτ έχει, πόσο δεν το κάνει κανένας όμως. μπενζίλ αλκοόλ, πόσο δραστική ουσία, ή not directed άμα βρουν τίποτα πουλό, ή να σου πει βρήκα με αυτό, με 80€. Γίνεται αυτό. Εγώ θα το έκανα τώρα στη θέση. Ναι, αλλά και να το κάνεις, να σου πω γιατί δεν έχει αξία. Γιατί το ένα μπουκάλι μπορεί να είναι έτσι, το άλλο να είναι άλλη πατρίδα, αλλά τουλάχιστον γράφουν όλα το ίδιο νούμερο πάνω και άντε βγαλάκι τώρα. Ναι, αλλά τώρα είναι γνωστό ότι υπάρχει πρόβλημα. Αυτό το πιάνω όταν όλα είναι καλά. Τώρα, ρε φίλε, υπάρχει θέμα. Υπάρχει θέμα και δεν ξέρω κατά πόσο θα λυθεί. Τώρα όλοι γυρνάνε πάλι στο Boldenon. Το πρίμο του φτωχού. Το trend του off-season, έτσι μου το έχει πει κάποιος. Όπως αυτοί που πέρανε νόρμα γυρνάνε στα underground, εγώ είμαι. Ξέρεις. Σου λέει βάζω νόρμα και το παίζει. Είχα κρατήσει κάποιες νόρμα για τις τελευταίες εβδομάδες του πρέπει. Έξτρα, για να είμαι σίγουρος. Σίγουρος θα σου κάνει ένα κόλλο μπαλόνι, ξέρω. Το χειρότερο λάδι, παιδιά. Έχω βάλει μέσα λάδι για κάτι σε φορτηγά τα βάζουν αυτό το λάδι που έχει μέσα. Και ακούει ο άλλος φαρμακείου επειδή έχει το πρεστίζ. Της νόρμα δεν είναι καλή, παιδιά. Φίλε, καλή. Το λάδι είναι σαν το μέλι εδώ πέρα, κάνει ένα θυμαρίσιο που έχω, δεν περνάει με τίποτα. Ναι, φίλε. Είναι τόσο βαριά. Και δεν το πιστεύουν, σου λέει φαρμακείου, άρα είναι το καλύτερο. Τουλάχιστον είναι 250, ξέρεις. Ναι, εντάξει. Αυτό. Αλλά ρε φίλε, εγώ αυτό που λέει τώρα για το ότι όλα είναι το 80% είναι underdosed, είναι μουφά. Εγώ δεν το πιστεύω. Να μου πεις για το πρίμο και το μάστερον ότι αν δεν έχεις καλή άκρη, ό,τι έχει μείνει. Εντάξει, και πλέον. Ό,τι έχει μείνει είναι. Δηλαδή και. Κάτσε λίγο. Είναι ό,τι έχει μείνει. Τα εργοστάσια έχουν κλείσει, δεν δίνουν άλλο πρώτες ύλες. Ό,τι έχει μείνει και αυτό έχει τώρα και μήνες. Κοίταξε, εγώ από όσο ξέρω, υπάρχουν εργοστάσια που έχει κάπως ξεκινήσει να ξαναβγαίνει κάτι, απλά είναι τρομακτικά πάρα πολύ ακριβό. Δηλαδή και εταιρείες π.χ. που χρησιμοποιούσα και εγώ τους πάντων από Αγγλία κτλ. Πλέον ξαναβγαίνει το πρίμο, αλλά είναι, ξέρω εγώ, 100€ το 10. Για τεσταρέτο.
Νομίζω ότι το έχουν και με τέστ ο Τζάνο. Τέλος πάντων. Από αυτούς δεν πιστεύω. Γιατί και αυτοί όλοι το 80% και όλα στα site είναι lab test, όλα lab test. Τι να σου πω, φίλε. Τέλος πάντων, να καταργηθούν τα φάρμακα. Θα σας φέρω εγώ από εκεί το Bayern. Έτσι. Μάγκες, ό,τι βάλατε και τα καταφέρατε, με αυτά θα συνεχίσετε. Τελεία. Αστράφ, ό,τι έκανες, αυτά θα ξανακάνεις. Εσύ, Καρεμό, ό,τι πήρες στην κάρτα, αυτά θα ξανακάνεις. Ό,τι είναι τώρα, ξέρετε. Δεν θέλει πολύ ανάλυση τώρα, ό,τι είναι. Ναι, άμα κάθεσαι τώρα σκέφτεσαι πού, ποιος, δεν το μάθεις ποτέ καταρχάς. Και θα κάθεσαι όλη μέρα θα σκέφτεσαι τη βλακεία. Δεν είναι. Αυτό είναι. Και θα φτάσει 80 ευρώ και 80 χρονών και θα πει, φίλε, τελικά συμπέρανα ότι. Απλά θα έχει βγάλει πόρισμα. Έχει χάσει όλη τη ζωή ψάχνοντα. Βρήκα πρίμο. Ωραία. Ρίξε εκεί πέρα τώρα και ό,τι είναι. Εντάξει, έχουμε και ένα στολί εδώ, θα πάρει και το αυτό, ότι είναι άμα χρειαστεί παραπάνω. Άμα φάει κόλλη σου και λίγο προπιονική και λίγο νοθεία, τι θα κάνουμε τώρα, κάτσε να σκάσει. Και άμα φας κανένα μαστερόν για πρίμο, σε καλό, δεν πειράζει. Ήταν γραφτό να σε δουλέψει. Το ελάχιστο. Όχι, μαστερόν για πρίμο είναι το καλύτερο σενάριο. Αυτό τι γάμισε. Γι' αυτό μετράς την εστραδιόλη, κοιτάς να την κρατάς σε normal επίπεδο. Οπότε άμα φάει κάτι άλλο. Εγώ φίλε, θα σου πω τώρα που είχα μάστερον μέσα και πήγα και έκανα ε2, που εγώ είμαι πάρα πολύ ευαίσθητος και για κάποιο λόγο το πρίμο δεν με βοηθάει με την ε2, αλλά το Masteron με βοηθάει και το EQ με βοηθάει. Αλλά το Masteron με βοηθάει και μάλιστα όλοι λέγανε ότι το Masteron λειτουργεί σαν SERM και το πρίμο σαν AI. Και είδες ένα βίντεο που έβγαλε ο Βίγκορ Steve που ουσιαστικά εξήγησε ότι τα metabolites του Masteron είναι πολύ heavy AIs. Heavy. Είναι AIs και κάνουν πολύ καλή δουλειά στην αρωματάση. Τέλος πάντων. Και ρε φίλε, είχα μέσα στο peak of season μου που ήμουνα μέσα μόνο στο τέλος 1800 Masteron. Ναι. Και ρε φίλε, με 3,5 index που εγώ χεζόμουν να το βγάλω. Έτσι τώρα, κανονικά, άμα είχα ένα γραμμάριο, θα είχα μέσα ένα index τη μέρα για να μην φοβάμαι. Αλλά είχα 3,5 και λέω, άστο ρε φίλε, θα πάω να δω. Μα είχα 40 στραδιόλοι. Και το βγάλα τελείως, δεν του 40, φύγει πάνω. Άρα η DXT ήταν καλό. Ναι, άρα το Master ήταν καλό. Άρα ήταν καλό. Πήρα 10 από αυτό το μπάτ. Τώρα μιλάς σε άνθρωπο που για να κάνω TRT με 200, ξέρω εγώ, θέλω μισό αρωμαπλέξ τη μέρα. Για να έχω εστραδιόλι 40 με 36. Ναι. Για μισέτα είναι θέμα αυτό, ρε φίλε. Δηλαδή και εγώ αρωματίζω πάρα πολύ. Άμα είμαι μόνο τεστ, πάρα πολύ βαριά. Ανέφερε ρε φίλο ο Πέπε ότι είχε πόση εστραδιόλι, ρε Κώστα. 500. Λοιπόν, αυτό το νούμερο το κόβω έτσι όπως θες. 500. Είναι με τρέντ, καταρχάς. Είναι ψεύτικο αυτό το νούμερο. Είναι αυτό που συζητάγαμε την προηγούμενη φορά. Είναι μερικές φορές στα εργαστήρια χρησιμοποιούν ενωσολογική μέθοδο μέτρησης. Αυτό το SLIA που λέει στην άκρη είναι ενωσολογική μέθοδος φωτοπλέον. Ναι. Μπράβο. Μπερδεύεται με διασταυρούμενα υποπροϊόντα κτλ. Συνήθως γίνεται σε αυτούς που βάζουν τρέν και γράφει, φίλε, μου το έχει κάνει και εμένα ιστρογόνα 200. Μου το έχει κάνει μια εβδομάδα πριν τον αγώνα στο Big Week, εγώ με ένα αρωμαπλέξ τη μέρα. Πράγμα το οποίο δεν είναι φυσιολογικό. Ναι, θέλει τη μέθοδο την άλλη. Κανονικά είναι αυτό που έχει στην Αμερική, δεν υπάρχει στην Ελλάδα, το Ultra Sensitive, που λέγεται LC κάθετος MS. Αυτό είναι και καλά που διαβάζει μόνο την ε2, αλλά δεν το έχουμε εδώ. Τώρα έχει να κάνει με το τι εργαστήριο. Και μπερδεύεται παιδιά με τα 19. Μπερδεύεται κυρίως με τα 19, με τα 19 νόρ, με τρεμπολόνι κυρίως και τέτοια. Έχω δει και εγώ με 300 τέστο, ένα ρομαστίν τη μέρα, 250 ε2. Και ήμουνα και πριν από αγώνα, λέω ναι καλά, εντάξει, έγινε. Ναι, εντάξει. Αυτό και για τον Νίκαρο, ρε φίλε, που λέει ότι είχε στραδιόλι 100. Εγώ είχα τον Πολντόν, και τον Πολντόν νομίζω το διαβάζει σαν ιστρόγωνο. Υπάρχει πιθανότητα, θα πω, να μην είχε τέτοια στραδιόλι. Αν και το νούμερο σου δεν είναι απαγορευτικό. Δηλαδή, για άτομο που τα γράφει στον μπούτσο του και δεν παίρνει AI, θα μπορούσε. Αλλά δεν νομίζω να είμαστε τόσο ιστρογωνάκια. Αυτό το ξέραμε, ρε φίλε. Κατάλαβα ότι ήταν λίγο too high γιατί έχασα ποιότητα στήσης. Αυτό λέει πολλά πάντα για ιστρόγωνα. Ρε φίλε, και έχασα πείνα. Μπορεί να χάσεις. Και η πείνα μου γαμηθεί. Όταν έπεσε λίγο, τα ιστρόγωνα πήγανε στα 100, ξέρω εγώ.
Σίγουρα επηρεάζει και την ψυχολογία σου. Δεν γίνεται να έχει 500 εστρογόνα δηλαδή, η ψυχολογία σου. Παιδιά, δεν ζει Αν με έχεις 500 500 εστρογόνα. Κοίτα. Εντάξει, είναι ακραίο, μιλάμε για ακραίο. Δηλαδή, γίνεται. ακούμε κάτι 200 κλέν. Μιλάμε για κοντέπε. 200-300 κλέν. Όχι, bro, Δεν ζεις. Αν έχεις 500 εστρογόνα, έχεις πολλά άλλα προβλήματα τα οποία είναι πολύ πιο σημαντικά από το 500 εστρογόνα. Ότι σίγουρα είχε μείωση στρογόνων ο άνθρωπο είχε. Γιατί είπε μόλις πήρα τη στρογόνο κατούραγα. Αλλά εγώ σου λέω, μια στροδιόλη 70 μπορεί να την πήγε ρε φίλε στο 30. Απλά το μηχάνημα του γράφει 500, ξέρω. Ναι. Δηλαδή έχω και πάλι και μια εγώ, στροδιόλη από 70 στο 30 έχει μείωση. έχω δει και εγώ πρόσφατα, να ξέρεις, γιατί παίζει από lab σε lab. Έχω δει πρόσφατα σε πελάτη μου, ο οποίος είναι TRT 100 mg τεστοστερόνη, και πάει και μου στέλνει εξετάσεις και είχε, φίλε, 360 στραδιόλι, και εγώ το κοιτάω. Ο άνθρωπος είναι 69 κιλά, έτσι. Και λέω, ρε μαλάκα, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό. Και ψιλοφοβήθηκα στην αρχή. Και τη λέω, ρε φίλε, κάτσε τώρα, μην είναι κάτι σοβαρό και έχουμε κάτι άλλο τώρα. Και εγώ λέω τα δικά μου. Και του λέω, παρακαλώ, πήγαινε σε ένα άλλο lab να κάνεις, γιατί δεν γίνεται με κατώτερο. Τι να σου πω, δεν γίνεται απλά, γιατί είναι μόνο αυτό. Και πήγε και έκανε μετά, και ο τύπος είχε, ξέρω, του είχα εγώ φαντάσου 2 τέταρτα Arimidex, για να είμαι σίγουρος. Και πάει σε άλλο lab και είχε, μαλάκα, στραδιόλι 10. Και του λέω, εντάξει, και βγάλει τα Arimidex. Σκέψου τι θα πάθαινες. Ναι. Θα τον κράσαρες τον άνθρωπο χωρίς λόγο, ξέρω, με τις μαλακίες. Ναι. Φίλε, εγώ έχω δει να το παθαίνουν και μεγάλα εργαστήρια αυτό τώρα. Δεν θέλω να πω ονόματα. Καλά εργαστήρια. Όχι, πάρα πολλά μεγάλα εργαστήρια, όπου είναι στάνταρ και είναι και αλυσίδες και είναι πολύ καθώς πρέπει, χρησιμοποιούν αυτή τη μέθοδο. Η μέθοδο, γιατί θεωρείται τρίτης γενιάς, είναι από τις καλύτερες. Ναι. Καλό είναι όταν βλέπουμε για άλλους δείκτες, για βιομηχανικούς δείκτες και τέτοια. να κάνουμε επαναληπτικές. Απλά ναι, εντάξει, εκεί, γιατί ουσιαστικά αυτή η μέθοδος διαβάζει πάρα πολύ και τα υπόλοιπα, και ε1 και ε3, δηλαδή τα διαβάζει όλα λίγο μαζί, παίρνει και άλλους παράγοντες απ' έξω, τα διαβάζει όλα σαν ε2 και στο πετάει εσένα, λες και έχεις όχι περίοδο, χαμισέτα. Και αυτό μπορεί να συμβεί, παιδιά, και με άλλα ιστρογόνα. Και γενικότερα ό,τι έχει να κάνει με ορμόνες. Καταρχάς, δεν μιλάμε για ανθρώπους που μετράει τις φυσιολογικές τους ορμόνες σε νούμερα που έχει συνηθίσει το μηχάνημα να διαβάζει συνήθως. Αυτό δεν είναι φτιαγμένο για να διαβάζει εξαψήφια νούμερα. Μιλάμε για εμάς που τα έχουμε 17 φορές πάνω από το κανονικό, φίλε. Εκεί γίνεται το μπέρδεμα. Και υπάρχει μια ουσία μέσα που αφήνει υποπροϊόντα κτλ. Κατάλαβες. Δεν θα πάει ένας κοινός θνητός να μετρήσει στραδιόλι και θα το κάνει αυτό. Που δεν βάζει. Γι' αυτό και πολλά labs, φίλε, την τέστο την έχουν, ξέρω εγώ, μεγαλύτερο του 1500. Δηλαδή έχει κάπου, δεν πιάνει το μηχάνημα. Δεν είναι πολύ λίγα τα. Που έχετε μετρήσει. Αν έχετε μετρήσει. Στην κύκλο, εγώ δεν έχω μετρήσει ποτέ, ρε φίλε. Εγώ μια φορά μέτρησα. 4.500. Με τι? 750. Οκ, πολύ καλό. Ναι. Και σου γράφει κάτω ότι μετρήθηκε 2 φορές. Μετρήθηκε. 15 φορές τη μέτρησα. Ναι. Λέει, επαναλήφθηκε η εξέταση και τέτοια. Σου λέει τι μαλακές λίγο. Ναι. Λοιπόν, εγώ θέλω να μου πει ο Παντελής τις εντυπώσεις και γενικά πώς πήγε ο αγώνας του Ντάβιτ. Κοίταξε. Συγχαρητήρια κιόλας. Συγχαρητήρια. Εγώ τα είπα και στο Ντάβιτ. Είχαμε λίγο καιρό με τον Ντάβιτ να κάνουμε την προετοιμασία αυτή. Προφανώς, εγώ εξ αρχής αυτό που είπα του Δαβίδ, ρε παιδί μου, επειδή ο Δαβίδ είναι στο μαγαζί και τον έβλεπα από κοντά. Εγώ έβλεπα ότι ο Δαβίδ μου άρεσε πάρα πολύ το look του να είναι πάνω από 77 κιλά. Δηλαδή είχε ένα wow factor, ρε παιδί. Δηλαδή ήταν τα πόδια του πολύ σκασμένα, η πλάτη του. Να, εδώ ας πούμε. Κάτι μεγάλη βελτίωση. Και χωρίς όψη. Εδώ η πλάτη του, ας πούμε, ήθελα να βγει και να είναι thick η πλάτη του, να έχει πάχος. Που έβλεπα ότι ο Δαβίδ είναι έτσι από τα 77 κιλά και πάνω. Μετά, ο Δαβίδ μπορεί να βγάζει πιο πολλές κόντρες στον κόλο, η μοιραία του ήταν πιο σφαγμένη, αλλά φλάταρε η πλάτη του πολύ. Την έχανε. Οπότε, εμείς αυτό που κάναμε με τον Δαβίδ ήταν προσπαθήσαμε, όταν ξεκινούσαμε το Peak Week στην ουσία, να είμαστε περίπου στα 77,5 κιλά. Οπότε κάναμε ένα μικρό άδειασμα. Ο Δαβίδ ζυγίστηκε 76, η κατηγορία του ήταν το κάπου το 77. Ζυγίστηκε 76.900. Απλά τι γινόταν με τον Δαβίδ? Ο Δαβίδ εσύ παρατήρησε ότι όταν ξεκινήσαμε γέμισμα, ο Δαβίδ από το βράδυ μέχρι το πρωί έχανε 1,5 κιλό. Έχασε δηλαδή, κιλά,
Μεταβολισμός πήρε μπρος. Από τα υγρά που έβγαζε, που έκανε το βράδυ, μου ξυπνούσε 1,5 κιλό περίπου πιο ελαφριές. Με ένα 500 με ένα 700. Οπότε δεν βάλαμε καθόλου το ηρετικό, φυσικά εννοείται. Και αυτό που έκανα τη τελευταία μέρα του αγώνα, είδα τι ώρα έπαιζε ο Δαβίδ, του πρόσθεσα ένα γεύμα και αντί να τελειώσουμε τα γεύματά μας στις 12, κάναμε ένα 7ο στις 2 και ξεκινήσαμε να ξανατρώμε, γιατί έβλεπα ότι ο Δαβίδ ξυπνούσε πολύ ελαφρύς και μόλις έπινε νερό και έτρωγε, μου γινόταν ωραίος μετά το τρίτο γεύμα. Μου πήγαινε στα 77-77,5 κιλά. Οπότε, εγώ στην ουσία προσπάθησα να μην αδειάσει πολύ το βράδυ και μετά ξεκινήσαμε νωρίς τα γεύματά του, που μέχρι να βγει στην κατηγορία του να έχει κάνει 3 γεύματα, να βγει έτσι πιο full και πιο πυκνός. Ναι, και condition παρόλα αυτά ήταν γάματα, εντάξει. Ναι, το condition είναι πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Εγώ ρε σεξιστή, ο Δαβίδ είναι πανεύκολο να βγει σφαγμένος, είναι πανεύκολο, αλλά ξέρεις τι γίνεται. Εάν κάνει ρε φίλε φλατάρει και χάνει όλα τα δυνατά σημεία, δηλαδή φλατάρω τα πόδια του, Εγώ το ίδιο. φλατάρει πλάτη του και κερδίζει ας πούμε 1 στο condition και χάνει 4 στα υπόλοιπα. Ναι. Και παρόλα αυτά σου λέω το condition πάλι δεν χρειάζεται παραπάνω αν χάνεις fullness. Ρε φίλε, αυτό είπα και του Δαβίδ. Εγώ του είπα του Δαβίδ εξ αρχής. Του λέω, Δαβίδ, εμείς αυτό που θέλουμε είναι αυτό που βλέπω, επειδή σε βλέπω από κοντά και έχω την πολυτέλεια να σε βλέπω από κοντά. Ρε φίλε, τώρα το να βγεις και να βγάλεις 20 κόντρες στον κόλο αντί να βγάλεις 15. Δηλαδή, βγάλε 15 κόντρες στον κόλο και να είσαι πιο full. Καταλαβαίνεις. Ναι, είναι το συνολικό πακέτο. Σίγουρα και το χρειαζόταν, γιατί είχαμε πει και στην κριτική σε εισαγωγικά του τελευταίου αγώνα. Εμείς έχουμε πάρει απόφαση με τον Δαβίδ. Του είπα και εγώ εξ αρχής ότι πρέπει να εστιάσουμε στην bodybuilding κατηγορία. Μόλις τελειώσουμε θα παίξει Αθήνα και Θεσσαλονίκη και μετά θα πάρουμε ένα καλό off-season, να μεγαλώσουμε κάποιες αδυναμίες. Ήταν ο προηγούμενος αγώνας που εγώ η κριτική μου ήταν ότι πλάτη, ας πούμε, δεν υπήρχε. Πλάτη, αν έχει χώρο condition, αυτό σου λέω. Δηλαδή... Το condition ήταν άριστο, εντάξει. Ναι. Ναι, και τώρα τι σχέδια έχετε? Θα παίξουμε Αθήνα-Θεσσαλονίκη και μετά θα πάρουμε ένα παραταμένο off-season, να μεγαλώσουμε, να δυναμώσουμε κάποιες αδυναμίες, να κάνουμε ένα πιο καλό balance. Εντάξει, θεωρώ ότι ο Δαβίδ είναι πολύ πρικισμένο παιδί, είναι δουλευταράς. Θεωρώ ότι έχει όλο το πακέτο για να κάνει πολλά πράγματα. Απλά πρέπει να μεγαλώσει λίγο και να δυναμώσει κάποιες αδυναμίες που έχει, όπως όλοι έχουμε αδυναμίες. Θεσσαλονίκη, bodybuilding και classic. Όχι, δεν την πιάνει η classic, ρε. Classic, ρε πού να πιάσει εδώ, δεν πιάσει την NPC ίσα-ίσα την Elite. Νόμιζα είναι ίδιες, δεν είναι περίπου ίδιες. Θα παίξει μείον 80 και επειδή έχει το δικαίωμα να παίξει 2 κατηγορίες, θα παίξει μείον 90. Okay, εννοείται. Ωραία, οπότε θα δούμε Pepe vs. David. Κάνω ένα ωραίο story. Ένα poll. Ναι. Μ' αρέσει να κάνω fantasy matchups. Ναι, λοιπόν, είχαμε αγώνες στην Αγγλία, να πούμε λίγο και αυτά γρήγορα. Που είδατε, κέρδισε ο Κρίζο, βγήκε δεύτερος ο Σαστάμ. Δεν κάνω λάθος. Yeah. Εμένα μου άρεσε πολύ, με έκανε τρελή εντύπωση το Πιτσιρίκι, ο Ισπανός. Ο τρίτος, Ο τρίτος ή τέταρτος βγήκε, δεν θυμάμαι. Τρίτος. Κάτσε να τα βρω και... είχε και στο Μεξικό ένα show. Πού είναι νάτος. Μάγκες αυτός εδώ. Μπορεί να κάνει ζημιά πολύ γρήγορα. Φίλε, φανταστικός. Το ξέρεις ποιος είναι? Ναι. Δες πώς μεγάλωσε το κόλλο. Φίλε, ναι, πραγματικά έπαθα την πλάκα μου. Είναι ψηλός. Όπως επίσης, παιδιά, έπαθα σοκ. Τώρα, γιατί μιλάμε τώρα. Με το Κλαρίντα, ρε φίλε. Δεν έχω ξαναδεί ελίτ αθλητή σε τέτοια ηλικία να κάνει τέτοιο progress σε αδύναμα σημεία σε ένα χρόνο. Δηλαδή, 44. Είναι Παντελή, πώς γίνεται όλη σου τη ζωή να μην έχεις λάτς, να μην έχεις πλάτη όλη σου τη ζωή και να πετάξεις τέτοια λάτς σε μια σεζόν, ρε φίλε. Όπως θα το κάνουμε και εμείς. Τα 40 είναι τα καινούρια 30. 44 είναι. Κλαρίντα. Φίλε, εξωπραγματική. Έχει αλλάξει προπονητή, έτσι. Έχει αλλάξει προπονητή ο και το τσέστ μεγάλος. Δεν είχε καθόλου, τώρα έχει λίγο. Καλά, εντάξει, όλος ήταν βελτιωμένος, φίλε, αλλά ειδικά η πλάτη, γιατί ήταν απαράδεκτη η πλάτη του. Ξέρεις τι γίνεται, όταν κάποιος έχει ένα body part το οποίο είναι αδύναμο, ξέρεις, είναι πολύ δύσκολο να το βελτιώσεις, ρε φίλε. Και έχεις κάνει 20 χρόνια προπόνηση, 20 χρόνια είσαι elite αθλητής και δεν την έχεις βελτιώσει την πλάτη σου. Και σε ένα χρόνο κάνεις τέτοια διαφορά. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Δηλαδή, έπαθα την πλάκα μου, δεν το περίμενα αυτό. Εγώ ξέρεις τι πιστεύω, Παντέλο. Πιστεύω κατέβαινε πολύ
σαν soft σε άλλες, δηλαδή το άλλος που Όχι, τον είχε πριν. Κομμάτια κατέβαινε πάντα. Τώρα είναι πιο full. Ναι, αυτό θέλω να σου πω. Κατέβαινε κομμάτια, αλλά έχανε από size. Ίσως να έχανε από size. Δηλαδή φέτος είχαν και πιο μεγάλο. Αφού το κάποιες κατηγορίες του το πιάνει ποτέ. Είναι πολύ ελαφρύς. Δεν έχει λόγο να αδειάσει αυτός για κανένα λόγο. Όχι, απλά τον έκαιγε ο Τζάνσεν. Ναι, αυτό από τις μαλακίες του Τζάνσεν. Αυτό εννοώ, ήταν πιο καμένος. Τώρα βγήκε φρέσκος με τον άλλον, πιο φρέσκος. Φανταστικός. Έπαιξαν και στο Μεξικό, Τόνιο με Ρίγκαν. Ο Τόνιο, ο κάθε αγώνα τον γουστάρει και όλο περισσότερο. Ναι. Φίλε, ναι. Και ψιλοέστρωσε και ο Ρίγκαν από το Ολύμπια. Αλλά πάλι ο Ρίγκαν, ρε φίλε. Δεν είναι εμφάνιση αυτή, ρε φίλε. Εντάξει, είναι καλός. Είναι καλός. Τώρα ήταν καλός. Το Ολύμπια δεν ήταν καλός. Το χρώμα του είναι απαράδεκτο. Έχει αλλεργία στο Πρόταν, λέει, είπε σε ένα podcast. Αλήθεια το λέω. Έχει αλλεργία, ναι, μα το Θεό. Τι αλλεργία, βγάζει παιδιά, τι κάνει. Έχει αλλεργία, ξέρω. Εντάξει, δεν βγάζει νόημα, ρε φίλε, γιατί αυτό μέσα στον πόρο μένει. Οπότε αν έχει κάτι που. Πω, παιδιά, αυτό είναι ο πιο overrated classic φυσικό που έχω δει. Ποιος? Ο Ματ Γκρέγκορ, ρε φίλε. Ναι. Ο Ματ Γκρέγκορ δεν ξέρω γιατί τον μπουσάρουν τόσο πολύ, γιατί είναι κολλητός του Ντερέκ, αλλά είναι τόσο overrated. Έχει μία Λάτσπερτ και τον κάνουν Θεό. Πλάτη δεν έχει τίποτα. Είναι Λάτσπερτ που δεν είναι καν πόσα στην κλάση. Ναι. Μάντα τώρα. Πολύ promotion. Τώρα αυτός είναι top 10 Olympian μάκες και έχει killers στην 40η θέση. Αυτό μου σπάει τα νεύρα. Ναι. Τέλος πάντων, πώς είδατε τον Γκρίζο, πώς είδες τον Γκρίζο, Παντελή? Μ' άρεσε πάρα πολύ. Πήγε ωραίος. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Πήγε ωραίος, αλλά... Δεν είναι αυτές τις που τρελαίνομαι, αλλά εντάξει, ήταν πολύ καλό το φίλε. Τασάν νούμερο 1. Φακ Γκρίζο. Όχι, μπρο. Εντάξει, ωραίος ήταν. Αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο Στασάνι με bias του, τόσο ή άλλως. Και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά... Ναι. Εντάξει, μπρο. Κάνει πρόοδο, δηλαδή. Συνολικά ήταν δίκαιο με τον φίλε. Φίλε, μαλάκα μου φαίνεται πολύ λάθος το mid-section του όλο. Ναι, μπρο. Εντάξει, οι μπροστινές δεν είναι δυναμικό, αλλά εδώ τώρα αρχίζει και σκοτώνει. Συμφωνώ με Χρήστο, συμφωνώ. Μαλάκα είναι ακούνητο και περίεργα ακούνητο. Έχει πάρα πολύ μικρό κολαράκι. Τώρα που μεγάλωσε ο κόλος. Έχει μεγαλώσει ο κόλος. Μεγάλωσε ο γλούτιο του. Πρέπει να το δώσει. Εντάξει, πρώτος είναι. Δεν μπορούσε να χάσει εδώ. Είναι. Αλλά έχει αρκετά σημεία. Δεν με τρελαίνει. Πρόσεχε. Και συμφωνώ, Χρήστο, για μένα το έχω πει και άλλες φορές. Το θυμάται και ο Κώστας αυτό. Ότι και εγώ έχω πει ότι δεν τρελαίνω για το συγκεκριμένο, αλλά σε αυτόν τον αγώνα. Δεν βγάζει πλάγιους. Δείτε λίγο. Πατρικέφαλα πίσω. Δεν βγάζει καν πλάγιους. Εντάξει, έχει ρε φίλε και κάποια σημεία όμως που σκοτώνουν. Εδώ βγαίνει τελευταίος, αλλά δες τώρα εδώ τι γίνεται. Αλλά πάντα κάτι λείπει, ρε γάμα. Μπρο, δες εδώ. Εγώ τα ξεχνάω όλα τα πράγματα αυτό. Εντάξει, εδώ είναι καλός. Είναι ο καλύτερος, δεν είναι καλός. Σε αυτόν τον αγώνα δίκαια κέρδισε, ρε παιδί μου. Παρότι δεν είναι αθλητής τώρα πρωτοκλασσάτος. Αυτό θέλω να πω. Είναι ο αθλητής, ρε φίλε. Είναι ο αθλητής που λέμε ότι δεν είναι, ρε φίλε, η μάζα μόνο στο bodybuilding. Δεν είναι. Ναι, αλλά κάτι τέτοιο αγώνα με την μπάζα του καθαρίζει. Αν πάει σε ένα πιο δύσκολο αγώνα. Αυτόν τον είδατε? Φίλε, εντάξει. Άντε, γεια. Αυτός τώρα πήρε κάρτα. Πήρε. Κέρδισε κατηγορία. Κειμένο 65. Με το Ρουμπιέλ μοιάζει, μικρός. Δεν νομίζω να είναι 65. Με το Ρουμπιέλ δεν μοιάζει, ρε. 65 δεν είναι σίγουρα, αλλά είναι κάτω από 65 αυτό. Μαλάκα είναι balance, είναι ωραίος, δεν είναι? Ναι, είναι ωραίος. Λοιπόν, Prague Pro. Πούμε και τον Χασάν Μουστάφα. Αυτόν, ρε φίλε, τον πάω τόσο πολύ. Θέλω μία φορά να βγει επιτέλους πάλι φέτες. Λίγο καλύτερος βγήκε. Λίγο. Άμα παρατηρήσεις, λίγο καλύτερος. Abuse το κορμί φαίνεται, ρε φίλε. Κουρασμένο. Αυτό εννοώ όταν λέω κουρασμένο κορμί, αυτό εννοώ. Άμα κλέψει αυτό το πράγμα, άμα κόψει όμως. Φίλε, εγώ περιμένω το EEV, φίλε, το περιμένω πώς και πώς, ρε φίλε. Γουστάρω, κάργα. Όχι, αυτή είναι η κλάση. Για διαβάστε λίγο τη λίστα στην Open. Λοιπόν, έχουμε... Αυτό είναι κλάση φυσική στη Ρωσία, είναι όλοι οι Ρώσοι, είναι national της Ρωσίας. Έχουμε Tim Budesheim, Samson Dauda, Martin Fitzwater, James Hollingshead, Matthias Holbeck, Michael Krizo, Kion Pearson,
Γιάν Τούρεκ. Άστε. Λοιπόν, Κίον Πίρσον. Να Θα τους πω. καθαρίσει όλους. Το λες. Να πω. Εγώ απογοητεύτηκα πολύ το είδα. Άσε μας, Δεν ρε, ήτανε. Άσε μας, ρε, απογοητεύτηκες. Θα σου πω. Εγώ θα σου πω αντικειμενικά, επειδή ήμασταν και στο ένα και στο άλλο, ενώ pre-judging finals, φίλο Κλαρίντα τον έκανε να μοιάζει 6 weeks out, απλά. Στο pre-judging. Chris, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή έχει πάει πολύ χαίρι τον Derek. Derek ή ο Χάντι. Έπρεπε να το πάρει. Derek. Ήταν δίκαιο, bro. Ο Χάντι είχε πιο κοντραπόδια, μπορεί να πεις και πάλι. Ήταν ξεκάθαρο. Δεν ήταν ξεκάθαρο. Κοίτα, στο pre-judging ήταν ξεκάθαρο. Ναι. Στα finals ο Χάντι ήταν πολύ καλός. Και τον κοντραρέ και όντως στη βαθμολογία τον κέρδισε. Στο pre-judging όμως, φίλοι, ήταν τόσο ξεκάθαρο που δεν μπόρεσε να κερδίσει έδαφος το Χάντι μετά. Κέρδισε, αλλά δεν μπόρεσε να βγει μπροστά. Έχει φάει πολύ hate όμως ο Derek, έτσι, άμα το δείτε. Ο Ντέρεκ τρώει hate, ρε φίλε, για όλο αυτό το θέμα που έχει με το χριστιανισμό και που βγαίνει συνέχεια και λέει αυτά. Του έχουν την τάση να ρίχνουν έτσι. Εντάξει, εγώ τον Ντέρεκ τον πάω, μου άρεσε πολύ το φυσικό του. Λίγο διαφορετικό φυσικό από άλλες φορές, δηλαδή που ήταν λίγο παραπάνω size. Ναι. Νομίζω ότι το έκανε και εμένα για να μην χάσει τα πόδια του και δεν τα έχασε φέτος. Όχι μόνο δεν τα έχασε, έχει μεγαλώσει πάρα πολύ. Ναι. Και απλά. Πιστεύω ότι έγινε σε μένα αυτό το look. Ναι. Για μένα είναι αυτό ότι έκοψε τόσο, που εντάξει ήταν κομμένος, αλλά έκοψε τόσο όσο έπρεπε για να εξασφαλίσει την νίκη. Γιατί bodybuilding, μην ξεχνάμε ότι γαμάει γράμμωση και εγώ γουστάρω, αλλά είναι το πακέτο. Αν είσαι απλά μόνο γραμμωμένος, ένα λιωμένο κορμί και απλά βγάζεις μόνο σκληράδα και γραμμές, δεν κερδίζεις ποτέ έξω. Έτσι. Αυτό είναι στάνταρ. Είναι όλα μαζί. Είναι balance. Μπορούσε την επόμενη μέρα να έχει ένα φιλμ νερού ξεφορτωθεί από πάνω του. Κοντζάμ Ολύμπια είναι, ρε φίλε. Και να δείξει λίγο πιο αξιοπρεπή, να είναι λίγο πιο κοντά με το pre-judging, ρε φίλε. Δεν θα είχε γίνει όλο αυτό. Αστοχίες γίνονται παντού. Δεν νομίζω ότι δεν θα ήθελε να το κάνει αυτό. Πάντως, κοίτα, ο Κλαρίντα αντικειμενικά, φίλε, τους έκανε όλους τη 2-12 να φανούν 6 weeks out. Αν το δεις live αυτό το πράγμα, δηλαδή εγώ είδα πρώτα τον Κιόν και λέω μαλάκα είναι γάματα. Φίλε, και με το που τους βλέπω δίπλα-δίπλα, λέω γιατί είναι τόσο soft μαλάκα ο Κιόν τώρα. Τι έγινε και είναι τόσο soft. Ναι, ήταν soft, οι γραμμές ήταν ξεκάθαρες, φίλε. Ήταν ξεκάθαρες, ο άλλος, αν δεν είχε το στομάχι ο Κλαρίντα. Ο Κλαρίντα ήταν πυκνός, αλλά φίλε ο Κλαρίντα δεν βγάζει λεπτές γραμμές. Μπρο, αν το δεις live αυτό το πράγμα θα καταλάβεις. Βγάζει πολύ detail. Φίλε, βγάζει λεπτομέρεια που δεν τη βγάζει κανένας πάνω στη σκηνή. Είναι απλά βγάζουν όταν πατάει. Βγάζει όσο πατάει. Είναι τρομακτικό. Λέω, τους έκανε ξαφνικά όλους σαν να μην έχουν κάνει δίαιτα. Εντάξει, ο άλλος έχει το shape. Ναι, άλλο αυτό. Μα γι' αυτό αν δεν τραβήξει βάκουμ, είναι πάρα πολύ. Γι' αυτό, θα σου πω, γι' αυτό ο Κιόν δεν θα χάσει, γιατί έχει το shape. Και ο Κλαρίντα έχει λίγο περίεργη μέση, δηλαδή στους κοιλιακούς που μεγαλώνει, αλλά έχει σοβαρό θέμα ο Κιόν με το στομάχι του. Αυτό, αν δεν το φτιάξει, θα έχει μεγάλο πρόβλημα στα επόμενα 2 χρόνια. Ή αν πουσάρει για Open. Αν πουσάρει για Open, ναι, αυτό πήγα να πω. Αν πουσάρει για Open θα έχει πρόβλημα μεγάλο. Ναι. Γιατί μόλις γυρνούσε σε κινήσεις ψηλοπερίεργες που δεν φαίνονται στις φωτογραφίες, το στομάχι φεύγε πάρα πολύ. Και επειδή έχει και την διάταση εδώ πέρα, έχει σοβαρό. Δες εδώ, φαίνεται. Δεν μπορεί να ελέγξει αυτό το κομμάτι εδώ, περνάει άρα. Ναι, με τίποτα. Αυτό φτιάχνεται όμως. Πρέπει να χάσει τα κάνει τώρα. Φτιάχνεται χειρουργικά αυτό στους χιλιακούς το πρόβλημα που έχει. Μπορείς να βάλεις net, νομίζω. Πλέγμα. Ναι, αλλά χάνεις όλο το capacity connection να σε ανοίξουν την κοιλιά. Είναι απλά δεν πρέπει να βάλει όλο size. Εγώ θα κάνω όλο downsizing, όπως έκανε ο Μπεν Πακούλσκι και έλεγξε τη μέση του. Αυτό σίγουρα πρέπει να φοράει ζώνη συνέχεια. Ξέρω, δουλεύει το vacuum του συνέχεια, να τα δουλεύει αυτά. Ναι, μα ο vacuum κάνει καλό, αλλά άμα οι κοιλιακοί έχουν πρόβλημα ως. Δηλαδή δεν είναι αυτό το πρόβλημα, το πρόβλημα είναι άλλο. Πώς το βλέπετε το Samsung? Εγώ πιστεύω ότι το πάρει ο Samsung. Θα πάει τώρα, θα κάνει το ανάποδο, θα προσπαθήσει να βγει τελείως full
Εγώ πιστεύω θα βγει τρίτος και τέταρτος. Πίσω από ποιον? Εγώ θεωρώ ότι θα κερδίσει ο Μάρτιν, θα βγει δεύτερος στο Κιόν. Πάμε πάλι τη λίστα. Τρίτος ο Σάμψον ή τέταρτος. Και δεν θυμάμαι ποιον άλλον είχα βάλει. Ο Κρίζο είναι επίσης. Ναι, τον Κρίζο σκέφτομαι, γιατί ο Κρίζο μπορεί να φτιάξει. Είναι και ο Ισπανός, ο Τζόρνταν Περντάλης. Είναι αυτός θα μπει στο ψήξ σίγουρα. Ματίας Χόλουεκ, Τζέιμς Χόλινγκσχετ. Όχι, αυτή δεν είναι το. Αν έρθει ο Σάμψον στο 100%. Ο Σάμψον δεν μπορεί να έρθει στο 100%. Έχει χάσει. Δεν θεωρώ ότι μπορεί. Έχει χάσει μυς. Αυτή τη στιγμή πήγε τώρα σε μια εβδομάδα και έβαλε 7-8 κιλά. Δεν είναι μυς αυτά. Θα βγει soft. Θα φάει αυτό. Θα κάνει το αντίθετο και θα βγει soft. Γιατί είναι και ένα σώμα που δεν είναι εκφύσεως, ρε παιδί μου, πολύ σκληρός ούτως ή άλλως. Δηλαδή πρέπει να αυξηθεί. Τώρα τα έκανε. Ακόμα και τώρα που πίεσε, ας πούμε, για να βγάλει φόρμα, πάλι δεν φαίνεται φορμαρισμένος πάνω στο stage. Όχι. Έφυγε τελείως από τα νερά του, πήγε λάθος, πήγε σε άλλη. Ναι. Δηλαδή τον είχαν ζαλίσει μπροστά και το πήγε προς τα εκεί και έγινε χειρότερος. Αυτός είναι καλός. Αυτός είναι καλός και βγήκε χειρότερα από πέρσι. Αν δείτε φωτογραφίες περσινές, ήταν λίγο καλύτερος. Ποιος? Ο Μάρτιν. Δεν νομίζω. Δεν το πιστεύω. Όχι, μπρο, όχι. Εγώ πιστεύω ότι φέτος ήταν καλύτερος. Είχε side by side από το λίγο το ένα και το άλλο και ήταν λίγο πιο full και λίγο πιο dry. Σου λέω τώρα για 0,5%. Μπρο, φέτος ήταν 10 φορές πιο dry. Τι εννοείς? Ναι, και εγώ έτσι πιστεύω. Έβγαζε γραμμές, μαλάκα, που ήταν πάρα πολύ σκληρός. Πάρα πολύ σκληρός και γεμάτος. Και εγώ συμφωνώ ότι θα κερδίσει ο Μάρτιν. Εγώ δεν βλέπω τον Κιόν να κερδίζει το Σάμψον. Είναι απλά too small. Είναι structure too small. Εντάξει, είναι μικρός. Και όλος είναι 67-8. Πόσο είναι? Εγώ θα ποντάρω στο Σάμψον. Για νίκη. Για νίκη. Δεν ξέρω για νίκη, γιατί ο Μάρτιν τον κέρδισε και στο. Δεν νομίζω να τον κερδίσει ο Μάρτιν. Αν δεν του το δώσουν, άλλο αυτό. Εγώ θα βάλω πρώτο τον Κιόν, δεύτερο θα βάλω τον Ντάουντα και τρίτο θα βάλω τον Μάικ. Εσύ είσαι του Πάτρικ, φίλε, πρέπει να πεις. Εντάξει, ρε φίλε, ο καθένας έχει. Δεν είναι επειδή είναι με τον Πάτρικ. Εμένα δεν ξέρω. Για μένα ο αγαπημένος bodybuilder θα ήταν έτσι κι αλλιώς. Δεν έχει κάνει με τον Πάτρικ ή όχι αυτό. Μ' αρέσει. Ο Νιχάτ πιστεύω ότι βγήκε καλό στο 100%. Πιστεύετε? Εγώ πιστεύω ότι θέλει λίγο drive, θέλει λίγο maturity, αλλά ο Νιχάτ σε 2 χρόνια κερδίζει το Κιόν. Γιατί έχει κάνει τη μέση. Εγώ θεωρώ ότι ο Νιχάτ στον αγώνα ήταν όσο μαλακός πρέπει για την ηλικία του. Ήταν πολύ γραμμωμένος, αλλά επειδή είναι πολύ πιθυρικά, φαινόταν μαλακός δίπλα στους άλλους. Έβγαζε ωραίες γραμμές όμως. Ναι, αυτό, αλλά άμα κάτσεις και δεις, ήταν φορμαρισμένος όπως πρέπει. Απλά δεν είναι ψημένο το παιδί, μαλάκα είναι 22 χρονών. Δεν γίνεται να κάτσεις και να είναι, ξέρω εγώ, Κλαρίντα που ήταν σαν πέτρα και να κάτσει τώρα το παιδί 22 χρονών με 3 δίαιτες να του κοντράρει τη σπιράδα. Εντάξει, αλλά ήταν έτοιμος. Έτοιμος, φανταστικός. Παντελή, εγώ δεν πιστεύω στον Κιόν, γιατί αυτό εδώ που βλέπουμε στο Instagram δεν είναι έτσι στα αλήθεια. Ναι. Είναι το 50%. Αυτό εδώ δεν ήταν έτσι. Ναι. Ρε φίλε, άκου να δεις. Ο καθένας μόνος του, δηλαδή ο Κιόν όταν είναι μόνος του που δεν έχει μέτρο σύγκρισης, βλέπεις άλλα πράγματα. Μπρο, αυτό εδώ το back double είναι γάματα. Ποιος το κερδίζει? Αλλά in person δεν είναι τίποτα. Δεν μπορώ να σου ήταν τόσο τεράστια διαφορά που έπαθα σοκ. Περίμενα πολύ πιο πολλά. Δεν ξέρω. Εκεί πόσο καιρό ήταν πριν τον αγώνα? Μια μέρα, ρε. Εγώ δεν ξέρω. Εγώ μεμονωμένα τον είδα πάνω στο stage. Αυτά που βγάζει. Δεν ξέρω τι πάει στον Κλαρίτα, επειδή ο Κλαρίτα είναι πιο πυκνός. Αλλά μόνος του, εάν αφαιρέσει τον Κλαρίτα π.χ. που ήταν πολύ σκληρός, ας πούμε, που δεν ξέρω πόσο ρώτησαν από κοντά, μόνος του πάνω στο stage έβαζε. Εντάξει, κοίτα, τώρα το κάνουμε και φαίνεται λες και είναι για τον Μπούτσο. Εντάξει, γάμισέτα ήταν. Είναι super overrated. Θα σου πω, εγώ. Δεν συμφωνώ καθόλου. Κώστα, δεν συμφωνώ καθόλου σε αυτό που λες. Δεν πειράζει. Εγώ θα σου πω κάτι. Απογοητεύτηκα, αντικειμενικά θα πω. Απογοητεύτηκα λίγο, ειδικά στα comparison στο pre-judging, αλλά φίλε στα finals το μάζεψε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ. Στα finals ήταν αρκετά καλός. Ήταν πάρα πολύ καλός.
Εντάξει, μπρο, με τέτοιο σχήμα δεν μπορείς να είσαι τόσο overrated. Δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Όταν λέω overrated, εννοώ ότι θα έβγαινε στην Open τρίτος, δεύτερος, πέμπτος. Ούτε καν. Κοίτα, θέλω να κάνει διπλατός. Κερδίζει τον Τόνιο Μπέρτον, ρε παιδιά. Να σου πω κάτι. Ο Λάνσφορντ τα ίδια λέγαμε και για τον Λάνσφορντ. Όταν ήταν να ο Λάνσφορντ είναι πιο φαρδί στους ώμους, Παντελή. Είναι πολύ πιο φαρδί στους ώμους. Στέκει. Δεν έχει detail. Ο Λάνσφορντ δεν έχει detail καθόλου όμως. Τι? Ο Λάνσφορντ δεν έχει καθόλου detail. Δεν έχει λεπτομέρεια. Εντάξει, δεν έχει detail. Δεν έχει στο στήθος, ναι. Ειδικά μόνο το στήθος είναι. Συνολική λεπτομέρεια ο Λάνσφορντ, συνολική λεπτομέρεια. Ούτε στα χέρια έχει πολύ καλή, ούτε στο στήθος έχει πολύ καλή. Έχει την καλύτερη πλάτη τα τελευταία 10 χρόνια. Οι πρωταγωνιστές δεν βγάζουν γραμμές. Συνολικά ο Λάνσφορντ, παιδιά, με τρελάνε τώρα. Δηλαδή θέλεις να αποπίσω ότι ο Λάνσφορντ συνολικά είναι ένας αθλητής με λεπτομέρεια. Από πίσω, ναι, από μπροστά, όχι. Μόνο από πίσω. Θα σου πω. Συνολικά λέμε, παιδιά. Συνολικά. Θα σου πω, από πλάι είναι top. Από πίσω είναι ο καλύτερος αυτή τη στιγμή στην Pro League. Έτσι, συνδυασμός μέγεθος και γράμμωση. Και από μπροστά είναι πάρα πολύ μέτριος. Και από μπροστά είναι. Η front double σκοτώνει. Ο χειρότερος δικέφαλος που έχει ανέβει στον Ολύμπια. Να καταλαβαίνεις τι λέμε όμως. Λέμε από λεπτομέρεια, από μυϊκό διαχωρισμό. Μα σου συμφωνώ. Ούτε στα χέρια έχει πολύ καλό, ούτε στα πόδια έχει πολύ καλό. Τα βυζιά του δεν βγάζουν τίποτα. Ναι, αυτά τα τρία. Όλα τα άλλα είναι γάματα όμως. Ο Κίον λοιπόν έχει πιο ωραίο σήμα μειών, έχει πολύ καλύτερο shape, έχει πάρα πολύ καλή λεπτομέρεια. Μικρός. Τον έχεις δει. Ωραία. Τον είδανε. Ο Λάνσφορντ, από κοντά ο Λάνσφορντ, bro, τον βλέπεις είναι wide, ρε, bro. Για το είναι πολύ κοντός και wide. Δεν σου λέω ότι θα παίξουν. Ο Κίον δεν είναι τόσο wide. Ωραία. Δεν σου λέω λοιπόν εγώ ότι θα κάτσει με τον Λάνσφορντ και θα τον κερδίσει φέτος. Αλλά πιστεύω ότι τον Ταούντα μπορεί να τον κερδίσει. Εντάξει, και σε 2 χρόνια μπορεί να κερδίσει τον Λάνσφορντ, φίλε. Σε 2-3 χρόνια πιστεύω να τον κερδίσει. Βέβαια. Άλλες κατηγορίες. Εγώ λέω και το EFL. Γιατί π.χ. στο EFL, ας πούμε, μπορεί να βγει πιο full, να χάσει λίγο detail για να βγει τέρμα πιο full. Όχι, το είπε. Βγήκε, έκανε story και το είπε. Λέει ότι δεν πρόκειται να παίξει το. Για τον Κιόν δεν λέμε. Ναι. Ναι, λέει, το είπε στη story ότι δεν πρόκειται να παίξει, λέει, το size game, θα παίξει, λέει, το παιχνίδι που. Αυτό το είπε, έτσι. Δεν το έχει δουλειά του και καλά θα κάνει. Αν βγει full. Ναι, όχι. Άμα βγει full, έχασε. Θα χάσει σίγουρα. Άμα πουσάρει να βγει full, να κοντράρει το fullness, γιατί δεν του λείπει τόσο. Εγώ δεν λέω να μπουστάρει να βγει full σαν τους άλλους, αλλά μπορεί να επιχειρήσει να βγει λίγο πιο full από ό,τι είναι μέχρι τώρα. Ναι, εγώ θεωρώ ότι αν το επιχειρήσει και 1-2 κιλά, 3 πάνω, θα χάσει σίγουρα. Όχι, δεν σου λέω 3 είναι πολλά. 3 πολλά. Ναι, απλά γιατί το όπλο του είναι, ρε φίλε, το σχήμα. Άμα βγει γραμμωμένος όπως βγήκε στα finals, στο Ολύμπια, και λίγο πιο σκληρός, εγώ πιστεύω ότι μπορεί. Όχι να το. Παιδιά, τον Μάρτιν δεν τον κερδίζει για κανένα πουστλό. Πείτε μου εδώ, ποιος κερδίζει. Κίον. Λέω εγώ Κίον. Ο Κίον, λέω εγώ. Εγώ δεν το πιστεύω ότι κερδίζει ο Κίον εδώ. Ούτε εγώ το πιστεύω, αλλά the benefit of the doubt. Λοιπόν, όπα. Μεγαλύτερη λεπτομέρεια ποιος βγάζει όμως. Παιδιά, εδώ πέρα είναι ο Μάρτιν, είναι ξεκάθαρο. Αλλά. Ωραία, Κίον. Ξεκάθαρο Κίον και εδώ. Εδώ μπρο αρχίζει να το σκοτώνει ο Μάρτιν. Δεν συμφωνώ καθόλου. Όχι να το δεν συμφωνώ καθόλου όμως. Πολύ size, bro. Πολύ size. Bro, κοίταξε το σκόβει. Δίπλα στη σκηνή πάνω, εγώ πιστεύω εδώ ο Μάρτιν θα τον σκοτώσει. Είναι thickness, bro. Ακούστε, παιδιά, επειδή τώρα δείχνετε διαφορετικές φωτογραφίες που έχει διαφορετική κλίμακα. Εδώ πέρα. Πιο μεγάλο τον έκανε το Κίον. Γιατί εσύ αποφάσισες να μου δείξεις φωτογραφίες. Εγώ αυτή τη φωτογραφία με τίποτα τη δίνω στο Μάρτιν. Αλλά on stage μπορεί να την παίρνει ο Μάρτιν, αν κάτσουν δίπλα. Είναι έτσι. Απλά και εγώ θέλω να πει συγκρίσει με φωτογραφίες δεν μου αρέσουν ποτέ. Ενώ εδώ, ας πούμε, αυτή τη δίνω στον Κίον γιατί δεν μου αρέσει η κοιλιά του Μάρτιν. Εγώ αυτή θα την έδωσα στον Μάρτιν. Αλήθεια, γιατί? Γιατί δεν μου αρέσει. Γιατί έχει πιο πολύ size ο Μάρτιν εδώ. Και εδώ γιατί τη δίνει στον Κίον? Γιατί εδώ πέρα είναι πολύ. Σε μένα εδώ πέρα βλέπω το size να μην έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Και βλέπουμε ένα πάρα πολύ ξεκάθαρο detail παραπάνω. Το chest είναι διπλό. Μπρο, αυτό το πόδι, αν μαλάκα πάνω στο stage να το δεις, είναι σαν ένα φουσκωμένο μπαλόνι, μαλάκα, το οποίο είναι πετρωμένο. Εδώ είναι Μάρτιν, sorry. Ναι. Και κακή φωτογραφία. Και κακή φωτογραφία. Τόσο μεγάλος. Εδώ είναι Μάρτιν.
Εγώ από φωτογραφία θα έλεγα Κίον. Τώρα από φωτογραφία καμία σχέση ο Μάρτιν τώρα. Επειδή του είδατε από κοντά, εδώ τώρα στη φωτογραφία έχουν μεγάλη διαφορά υπέρ του Κίον. Εδώ πέρα δεν χάνει ο Κίον με τίποτα. Ναι. Η φωτογραφία θα έδινα και εγώ Κίον, αλλά. Ναι, η πόζα είναι Μάρτιν ξεκάθαρο. Ναι. Και εδώ τη δίνω στο Μάρτιν. Ναι. Εντάξει. Εδώ πέρα ναι. Τέλος πάντων, αν δεν κάτσουν δίπλα-δίπλα, παιδιά. Και εδώ δίνω Μάρτιν εγώ, by the way. Γιατί εδώ ο Κιόν ποτέ δεν μποζάρει. Καλά, και εδώ Μάρτιν. Αλλά ο Κιόν ποτέ δεν μποζάρει κοιλιακούς κανονικά. Γιατί έχει σοβαρό θέμα. Φίλε, αν μποζάρει κανονικούς και κοιλιακούς, είναι σκατά. Εδώ είναι Μάρτιν, εντάξει, σίγουρο. Εγώ πιστεύω όλος ο αγώνας είναι Μάρτιν, παιδιά. Εγώ πάντως πιστεύω ότι δεν θα είναι εύκολο. Όχι, σίγουρα. Εντάξει, είπαμε, ρε. Εντάξει, δεν είπαμε θα τον γαμίσω, άλλο είναι γαμισέτα. Δεν είπαμε, γι' αυτό λέω πριν. Μιλάμε για τον Κιόν, λες και είναι κανένα σκουπίδι, ξέρω εγώ. Εμένα προσωπικά μου αρέσει ο Κιόν, είναι ο γαμμένος μου bodybuilder. Είμαι προκατηλημένος. Το παραδέχομαι. Θα τον υποστηρίξω μέχρι τέλους. Μέχρι να τον δω να παίζει και να τον δω να κάνει, θα λέω ότι θα βγει πρώτος. Μ' αρέσει, ρε φίλε, το γουστάρω πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει, ρε φίλε, γιατί ποζάρει και ωραία πάνω στο stage, έχει κάνει ωραίο ποζάρισμα, κινείται ωραία. Και εκπροσωπεί και ωραία το άθλημα. Δεν κάνω hate, αλλά μου σπάει τα νεύρα όταν λένε top θα κερδίσει τον Ολύμπια και. Είναι levels, ρε bro, δεν είναι έτσι απλά. Ρε εσύ, να σου πω όμως κάτι. Η ιστορία έχει δείξει ότι και ο Χάντι και ο Λάσφορντ τα ίδια λέγανε. Έλεγαν ότι δεν έχουν το size να πάνε και ανεβήκανε και με τη μία πηγαίνανε για πρώτες θέσεις. Τώρα είναι εκεί όμως αυτοί. Απλά φοβάμαι. Είναι εκεί 20 χρόνια πάνω, περιμένουν. Άκουσα με λίγο. Όταν κάνανε τη μετάβαση δεν είχαν τόσο size και πάλι πρωταγωνιστήσανε. Ήταν weak το Ολύμπια τότε. Αυτά τα χρόνια, παιδιά, ήταν weak τα Ολύμπια. Από 19, 21, 22, 23. Ωραία. Εγώ δεν σου λέω ότι μπορεί ο Κιόν ότι θα ανέβει του χρόνου και αμέσως θα το πάρει, αλλά πιστεύω ότι ο Κιόν έχει θέση στην πεντάδα. Αν ανέβει. Κάποια στιγμή. Φέτος. Όχι, του χρόνου. Και του χρόνου πιστεύω. Του χρόνου μπορεί. Φέτος όμως που λένε, ρε φίλε, αυτά τα updates, ναι. Όχι, κοίτα, αυτό που λέγανε ότι τώρα, έτσι όπως ήταν, θα έμπαινε top 5 στην Open, δεν είναι. Top 10 δεν θα έμπαινε. Ναι. Θα έμπαινε. Top 10 θα έμπαινε, ρε φίλε. Ωραία. Ποιος βγήκε. Ο Ουρς τι βγήκε. Ο Ουρς βγήκε 14ος. Μετά το Μάρτιν ποιος ήταν. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Κερδίζει τον Μπράντον Να σου πω κάτι. Εσύ πιστεύεις ο Νταούντα, δηλαδή από αυτό που παρουσιάσει ο Νταούντα, θα τον κέρδιζε τον Κιόν. Ναι, είναι size. Οκ, πες μου εσύ. Δεν είχε πολύ size. Τον Μπράντον κέρδιζε ο Κιόν. Δεν είσαι τρελός. Τρελός είσαι. Ναι, είμαι τρελός. Πήρε λίγο κατευθόνα. Έξαλλος μαλάκα Παντελής. Δεν είναι τρελός πάλι, δε. Πιστόλα, πες λίγο. Πες ότι ο Μπράντον βγήκε γάματα. Αν μου αφήνεις έτσι να με φωνάζω. Επειδή εγώ γουστάρω Μπράντον, θα σου πω, φίλε, άκου. Δεν ξέρω για Κίον και τέτοια, δεν ξέρω. Αλλά, μπρο, βγήκε γάματα, του βγάζω το καπέλο μαλάκα. Βγήκε πολύ καλός. Βγήκε πολύ καλός, συμφωνώ. Και ο Τόνιο τον έχει τον Κίον, ξεκάθαρα. Για μένα η θέση κανονικά ήταν έκτος Τόνιο, έβδομος Μπράντον, όγδος Βόκερ. Για τέτοιες θέσεις μιλάμε. Εντάξει, εγώ νόμιζα ότι το βάζατε ψηλά, ρε παιδιά. Ποιον? Τον Μπράντον. Εγώ ψηλά δεν τον Όχι, ρε, ψηλά θα τον έφερε. Πού θα τον έφερε, αντί για όγδος που βγήκε, νομίζω όγδος βγήκε τον είχα μια θέση πάνω, αυτό. Μια θέση πάνω. Αυτό, ρε παιδιά. Το Walker το κέρδιζε, Ναι, ξεκάθαρα. Αν σου πω, βάλ τον Μπράντον δίπλα στο Σάμσον, θέλω να δω τι θα γίνει. Τον είχε. Υπάρχει φωτογραφία που τους βάλανε τους 4 Ολύμπιας πάνω στη σκηνή. Τώρα. Ναι, κάτσε. Δώστε μου ένα λεπτό, εγώ βγαίνω και ξαναμπαίνω. Ναι, αλλά είναι παλιός Ολύμπια, μπρο. Έχουμε προσδοκίες. Δεν γίνεται να παίζει τέτοιες θέσεις και να το συζητάμε ακόμα. Θα έπρεπε να είναι top 3 τώρα αυτός. Εντάξει, είχε αλλάξει το άθλημα, όπως λένε, είχε ανέβει το επίπεδο, αλλά ήταν καλή παρουσία. Είναι στεμένος Ολύμπια. Δεν γίνεται να πάει 8 θέσεις πίσω. Μπρο, εντάξει. Και να τσακωνόμαστε για μια θέση τώρα, ξέρω εγώ. Δηλαδή, εντάξει. Κοίτα, μπορεί να ήταν και 2 θέσεις μπροστά, μπρο. Ήταν πάρα πολύ καλός. Το Walker τον κέρδιζε και εγώ απλά διαφωνώ. Τον Σάμσον τον δώσαν τεράστιο δώρο για τέταρτος. Ισχύει, μπορεί.
Σάμσον Είναι, πώς να βγει Ο 6-7. Άντρου ήταν φανταστικός. Έχει τρελό fan club. Για τον Ντάουντα, φίλε, ξύλο θα φας, δεν υπάρχει ούτε τέτοια άποψη. Ή τον γουστάρουν πάρα πολύ, ή δεν μπορεί να πει κουβέντα ή τέτοιο. Δώστε μου μισό λεπτό. Ή είναι αυτοί που το θεωρούν ότι έχει μακριά πόδια, ότι είναι λίγο ατσούμπαλος και τέτοια. Ή δεν θα τον θέλουν καθόλου ή θα τον γουστάρουν πάρα πολύ. Το γουστάρω, φίλε. Απλά, εντάξει, μου έλειπε το conditioning, αλλά ήξερα ότι δεν μπορεί να βγάλει conditioning, γιατί θα φύγουν τα νερά. Και αυτό φάνηκε απλά. Φίλε. Είναι κρίμα που δεν βγήκε full. Αν έβγαινε full, μπορεί να κέρδιζε πάλι. Γιατί και ο Ντέρεκ βγήκε full. Σκέψου τόσο μεγάλο level αθλητών και και Ολυμπία και πάλι λάθη γίνονται. Εννοείται. Τα πιο πολλά γίνονται κιόλας. Δηλαδή, κοίτα ο Ραμόν πώς βγήκε πέρυσι που έσταξε, ξέρω εγώ, και φέτος που πάθανε όλοι σοκ. Φόρτωνε φέτος. Πάθανε όλοι σοκ, ρε φίλε. Και πέρσι έσταζε στον αγώνα, δηλαδή. Κοίτα, ξέρετε ότι γουστάρω Ραμόν full, αλλά νομίζω και. Μπρο, εγώ πιστεύω ότι κέρδισε και ο Μάικ, ρε φίλε. Η Βραζιλία είναι τόσο μεγάλη αγορά που νομίζω ότι το δίνανε όπως και να έχει. Εγώ πιστεύω ότι κέρδισε και ο Μάικ. Όχι, μπρο, ο Μάικ δεν είχε πόδια. Είχε πολύ μικρά πόδια. Τόσο πολύ. Μπρο, έπρεπε να πέσει 6 κιλά την τελευταία εβδομάδα, ξέρω εγώ. Επειδή τον κάνανε πουστιά. Ναι, ρε φίλε, αλλά από τα βίντεο και αυτά δεν φαίνεται τόσο πολύ μικρά τα πόδια του. Από Κίνα είναι απίστευτο πόζερ, μπρο. Είναι απίστευτο πόζερ. Να ξέρει ότι πουζάρει απίστευτα. Τα 2021 δεν τα βρίσκω. Τέλος πάντων, εγώ χάρηκα για τον Ραμόν. Είναι κορμάρα. Μοιάζει και εγώ πάρα πολύ. Πολύ αγαπητή φυσιογνωμία. Πολύ ωραίος, μου άρεσε πάρα πολύ. Γιάννη, πώς πας, ρε φίλε? Καλά, αδερφάκι μου, καλό. Ευχαριστώ που ρωτάς. Ανέβαζες κάτι και εσύ, είδα κάτι κοιλιακούς. Πώς πάει το transformation? Να και ένας που νοιάστηκε σε αυτή τη ζωή. Πόσο ωραία το προχθές. Τρολάρω. Αδερφέ, έχω απομονωθεί τις προετοιμασίες της Ζω Δράμα. Ισχύει, δηλαδή το Ζω ψιλομοναχή. Πολύ εντυπωσιακό αυτό το guest αυτό. Αυτό ήταν πολύ ωραίο, πολύ full. Το στις αρχές του καλοκαιριού. Αυτό που ανέβαζες στο story. Που είσαι σαν... Το δείχνει τώρα, Γιάννη, το δείχνει τώρα. Α, συγγνώμη. Κοίταγα τα περιστέρια. Αυτό, παιδιά, είναι το 17. Πόσο κιλά είσαι εδώ πέρα? Εδώ ήμουν 116 χοντροαζουμπατίνος χρονιάς. Πολύ καλά. 116, πολύ καλά. Καστός πάνω, έμουν. Είσαι εδώ. Νάτι. Δίπλα στη χέστρα. Τσακ. Κάτσε. Έχεις και το τέτοιο πάνω, τα χρώματα, Έχεις κάτι πάνω, όχι? Τι έχω? Κάτι που βάζουμε στην τολέτα για να μην ξεβάφει το χρώμα, ξέρεις, από αγώνες. Όχι, αδερφή. Μαξιλαράκι είναι για να μπορούν να τα κολομέρια μου τώρα που έχουν γίνει. Σκέψου πως για να κάθεται μέσα, λέει. Ωραία, γραφείο. Γιάννη, αποφάσισες λίγο μετά το τελευταίο podcast τι θα κάνεις? Αφού βγάλαμε πόρισμα. Κύπρο. Ποιο είναι το πόρισμα, γιατί ξέχασα? Ιταλία και να νεωρείται η Θεσσαλονίκη. Ιταλία πότε είναι? Θυμάσαι, Χρήστο, στο Ultraflex. Μάρτυρα. Μου ξετρύπωσε αγώνα τρελό, παιδιά, από το πουθενά. Τη χρονική στιγμή κλειδί. Masters, ναι, ισχύει. Παιδιά, ξέρετε ποιος θα παίξει. Παίζει να τους ξέρετε εσείς αυτούς. Εσείς οι νέοι. Βίτσι, πώς το λένε, Κώστα? Έναν influencer, παραλίγο επαγγελματία. Είναι elite. Πού ρε? Κάτσε να σου πω το όνομά του. Μαζί μου, στα Master κατηγορία, ποιον θα έχω. Πώς το λένε? Influencer Σαλαντάρης. Greg Doucette. Όχι, σιγά. Φαντάζεσαι. Έχει 300.000. Κοντά μισό μίλιο. Πώς το λένε? Παιδιά, είναι διάσημος. Πρέπει να κάτσεις δίπλα να πάρεις followers. Βέτσι Ματία. Έλα, είναι για τον μπρο, είναι χάλι μαύρο αυτός. Παιδιά, έχει χιλιάδε πολύ. Πάτε το λίγο, είναι ένα χάλι μαύρο όπου πηγαίνει. Βάζει κάτι φωτογραφίες που είναι τίγκα φλέβα, τίγκα τέτοια. Αυτό που μου στείλες, ρε. Πω. Μου τον είχε στείλει, Γιάννη. Παιδιά, του δώσανε κατηγορία όμως και χάσε στο γενικό. Αλλά λέω εγώ τώρα, θα τον έχω στην κατηγορία. Δείτε τι λάδι έχει στους ώμους, ρε παιδιά. Είναι χάλι μαύρο αυτός. Αυτός είναι το λάδι
ότι φυλάει. Και όλο αυτό το δράμα το τρομερό, πώς το κάνουν και φαίνεται να πούμε κάτω από τη σκηνή. Δηλαδή, άμα μπει στο Instagram, να πάθει σοκ. Εγώ με το που τον είδα σε ένα αρχείο. Εγώ πάνω στο stage δεν γράφει καλά καθόλου. Δεν το Για βρίσκω. δείξτε το λίγο, Ικαρέ. Ικαρέ, πάτα. Α, στο στέλνω, Αυτό περίμενε. ήταν για Μαμότο πριν 10 χρόνια, ρε. Ναι, στη Γιαμαμότη ήταν αυτός πριν. Ναι. Στείλ το μόνο θες, να το. Okay. Ναι, εγώ τον είδα από κοντά αυτό, Χρήστο, νομίζω. Η Ρουμανία ήταν. Ναι. Και εγώ τον έχω δει πολλές φορές από κοντά. Είναι φίλε. Έτσι είναι τώρα. Δεν είναι αυτό που δείχνει. Είναι κακός, μπρο. Αυτό δεν είναι ποτέ πάνω στη σκηνή αυτό. Παίζει να είναι AI. Απλά. Ναι. Ούτε καν. Μπρο, είναι AI αυτό σίγουρα. Ναι, φαίνεται από τα χέρια. Παιδιά, πώς το επιτρέπουν είναι τα AI, χέρια, bro. κάτσε να γυρίσει το πλάι, να δεις τον νόμο, περίμενε, να δεις ένα χάλι. Φαίνεται περίεργο, bro. Είναι AI, το πιστεύω. Όχι, Κάτι μπρο, έχει είναι κουμπώσει AI. στον νόμο. Για δείξε άλλο βίντεο. Τι έχει Αλλά βάλει όμως με εδώ πέρα Όλο έχει τέτοια δική να του. βάλω. Μαλάκα next level να κάνεις με AI, όχι Photoshop, AI. Φέρει, είδες την Είναι πρώτη AI. κίνηση του σκύλου του, είδες Χρήστο. Μπρο, φαίνεται καταρχάς ότι είναι. Μπορεί να σου πω, περίμενε, να σου πω, φύγε και πήγαινε στις tagged. Στις φωτογραφίες που τον έχουν κάνει tag. Μπράβο, σωστός. Σιγά μην τα δέχτηκε. Ο detective Εδώ να μας φάει. σώζει. Τον βλέπεις τώρα 30 κιλά κάτω. Μαλάκα, εντάξει, καμία σχέση. Και πάλι ελέγχει τι μπαίνουν στο tag. Όλα είναι και αυτά. Ναι. 300.000 δεν τους έχει έτσι τυχαία. Edit, full edit. Δεν έχει να κάνει αυτό, ρε. Τι άλλο. Από σκηνή πάνω έχει, γιατί όλοι αγώνες παίζει αυτός. Και δεν έχει πάνω από σκηνή φωτογραφίες. Ορίστε, να το. Και που έχει δηλαδή είναι μελετημένες. Ναι. Θα βάλει μια πίσω. Αλλά την πήρε την Elite, την Procard. Elite Procard, μπρο, πάω παίρνω. Εντάξει, Elite Pro Carter, μαλάκα τώρα είναι τέλος πάντων. Θέλω να πω, ρε φίλε, δεν θα έπρεπε να τρώει πέναλτι για το Σύνθολ. Ή ότι είναι τέλος πάντων. Ειδικά στην Elite που είναι μη μου άπτουν. Ναι. Εκτός αν δεν το είχε βάλει τότε, αν δεν το είχε κουμπώσει. Ποιος ξέρει, το έκανε μετά. Να, εδώ δηλαδή. Εδώ δεν έχει βάλει. Παίξει... Ναι, όχι. Γιάννη, θα παίξει τόσο μαζί σου. Ναι, με αυτό να δω. Το σκίσεις. Δεν είναι καλός, ρε. Ούτε καν. Πάρε, μπρο. Πολύ περίεργο σώμα, ρε μαλάκα. Πολύ. Κοντός φαίνεται, Ναι, ρε. Αυτοί όλοι οι κοντούλιδες είναι. Τελικά στην Elite τώρα είναι drag test αγώνες ή όχι? Σταμάτα, ρε μαλάκα. Αδερφούλη, περουκίνη με τέτοια και σφυρί. Δικαστηρίου, ο Ίκαρος. Κέντρο. Δικαστήριο. Τελικά είναι τεστ ή αντεστ. Θα ακούσετε σε λίγο καιρό ότι αυτοκτόνησα σπίτι μου. Πάτησα αμάξι. Κάτι έγινε. Εντάξει, παιδιά. Νομίζω καλή συζητησούλα κάναμε. Συζητησούλα. Την νομίζατε θα είχε δράμα, Νομίζατε έχει κάθε μέρα. Δεν έχει κάθε μέρα. Όχι κάθε μέρα. Ναι, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Χαρά μας, πολύ χαρά μας. Εμείς, υποστηρίξτε εδώ τα παιδιά. Χωρίς όλους αυτούς που καλώ και έρχονται τακτικά στο podcast δεν θα ήταν εφικτό όλο αυτό, γιατί μόνο εμένα με βαριέστε. Οπότε υποστηρίξτε με κάθε τρόπο που μπορείτε. Αστράφ, τον πάρετε για coach. Το Παντελή θα ψωνίσετε το μαγαζί του, τα πάντα όλα και ξανά. SPTeam15 κωδικός. Μπαίνετε στο Develop Store στο site. Μπαίνετε και στην κατηγορία προσφορές. Βγαίνουν πακετάκια super, εκτόσεις σκοτώνουν. Και κάνω κι εγώ coach. Κάνεις εγώ coach. Κέρδισε και αθλητή σου τη Junior Classic Physique. Ένα που έκανα posing. Είδες, καλός βγήκε, έτσι. Βγήκε καλός και είναι πολύ καυλωμένος τώρα. Παίζει να σου στέλνει όλη μέρα. Νομίζω δεν είχα δει. Έκανε τις μαλακιούλες. Έρχεται σε Ultraflex, νομίζω. Τι έκανε? Τι έκανε. Αλλά τουλάχιστον είναι για αλήθεια. Όποτε έτρωγε μου έλεγε. Α, κάνει τέτοια. Δεν έκανε πολλά, αλλά έκανε κανένα δυο. Εντάξει. Πρώτη δίαιτα. Δεν πειράζει. Ο καθένας τραβάει τα λούκια του. Εντάξει. Εντάξει, νορμάλι. Όλοι έχουμε τις τάρες. Σημαντικό μας το δηλώνει. Να στο λέει πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι έλεγε αλήθεια, γιατί έχω πάρα πολλούς που τρώνε σίγουρα και δεν το λένε. Το χειρότερο. Καλά, όλοι. Και στο παίζουν τρελή. Εντάξει, προσπαθώ τώρα. Εντάξει, έχω τώρα αθλητή που τον έβαζε και μου στην τη ζυγαριά φωτογραφίες ανά 3 ώρες. Εντάξει, έχουμε περάσει πολλά. Αλλά από γκριν ιστορίες τέτοιες τώρα, άμα τις αρχίσουμε να ξέρεις, είναι ένα podcast μόνο. Εγώ έχω.
Τι? Φίλε, εντάξει, από πού να αρχίσει να ψαγώνει επικά σκηνικά που τα θυμούνται μέσα στον κόσμο τώρα. Μη στα λέω. Το τι έχει γίνει. Ναι. Μαθητές να τον πιάνω με τα κεκάκια κρυφά, τον άλλον αυτόν τον βγάζω από την τρύπα να τον τραβάω. Μιλάμε τώρα άλλο Πριν επίπεδο. τον αγώνα. Αδερφέ, γιατί σε προσβάλλει. Άμα σου λέει κάνω τι μου λες. Να έχει έρθει όλους τώρα από τα χωριά, ψεπαριέ, ρε Γιάννη, κάνω τι μου λες, Ξέρεις, και να έχει πιστικό λόγο κιόλας. Να σε πείσει, ξέρω εγώ. Και να θέλεις φουγκάρισμα κάτω. Και να θέλεις φουγκάρισμα και να λες, φίλε, σε παρακαλώ, πες το μου, δεν θα σε κάνω ντά. Πες το μου μαζί, ότι είναι να το ξέρω. Ναι, ρε φίλε. Ξέρεις, το θέμα είναι ότι βλάπτουν τον εαυτό τους. Αυτό δεν έχουν καταλάβει. Όχι, σε διαβάζει παραέξω. Αδερφέ, διαβάζει παραέξω. Σου λέω εγώ ότι μου είπα, αυτός το έκανα. Ναι, και μετά είσαι και σκατά coach, ναι. Βγαίνεις και σκατά coach. Εγώ κλαίω με αυτούς που λένε ψέματα με τη ζυγαριά. Όσο ζυγίζουν, αυτούς κλαίω πιο πολύ από όλους. Εγώ, φίλε, όταν πιάνω κάποιον ο οποίος νιώθω έτσι ότι κάτι δεν πάει καλά, φωτογραφία τη ζυγαριά. Εντάξει, θα φορέσει, θα βάλει κάτι στη τσέπη του και θα... Α, εσύ λες προς τα πάνω. Προς τα πάνω λες. Προς τα πάνω, προς τα κάτω, ξέρεις. Γιατί το προς τα κάτω δύσκολο να σου κάνει προς τα κάτω βάζοντας πράγματα στη τσέπη. Ξέρεις, υπάρχουν μερικοί που είναι πολύ σκαλωμένοι, ρε φίλε, με τα κιλά. Ναι. Εντάξει, συμβαίνει αυτό. Εντάξει, συμβαίνει. Όλοι είμαστε τρελοί. Τέλος πάντων, ναι, Παντελή, να μπείτε στη σελίδα, ψωνίστε όλα τα προϊόντα. Γιάννα, ρε, όταν δείτε τον Γιάννη, αφήστε στην ησυχία του απλά. Έτσι θα το βοηθήσετε. Ειρηνικά, με τρόπο. Με τρόπο. Και εννοείται, Γιάννη, τώρα που έχεις πρέπει και τέτοια, ό,τι γουστάρεις, είμαστε εδώ, έτσι, μην κλείνεσαι. Δηλαδή. Αδερφούλη, και μόνο που το πες... Μπορεί να έχεις ανάγκη να μιλήσεις σε κάποιον, έτσι, μάμους του, εδώ είμαστε, ένα YouTube βίντεο με εσάς δύο θέλω να δω. Γιατί εντάξει, φίλοι, η απομόνωση είναι κάτι δεν είναι τόσο καλό, ξέρεις, μπορεί να έχει ανάγκη να μιλάει και αυτά, εδώ είμαστε πάντως. Όχι, μια χαρά κατήνα. Εγώ προσωπικά εδώ είμαι. Ναι, παιδιά, BioLab, πάρτε τη GHats γιατί χειμωνιάζει. Το έχετε κάνει ήδη. Χειμωνιάζει. Οπότε ξανακάντε το. Βλέπεις τι ωραίο μαύρος παραμένο, Χρήστο. Έχει μείνει μελανοτάνα. Σιγά ρε μαύρες τώρα. Εσύ ασάπ. Παρατηρήσατε να ανέβηκαν οι πωλήσεις της Γιοχιμπίνης. Μετά το podcast που είχαμε κάνει. Παρατήρησε κανείς να έχει αυξηθεί η πώληση της Γιοχιμπίνης. Πολλοί μου είπανε γι' αυτό ότι το δοκιμάζουμε. Για ποιο πράγμα? Αυτό το τρίλεπτο που κάναμε στο podcast με τον Πέπε. Μην βλέπεις τώρα που δεν το παρατηρήσω. Bro science, εντελώς bro science. Για πες, γιατί δεν το έπιασα. 10-10 τις Γιοχιμπίνες. Αναλύσαμε το μηχανισμό πως και ρε παιδί μου στάμπον λέει πως η Γιοχιμπίνη με το fasted cardio και ότι χαλάει άμα σηκωθεί η ινσουλίνη και ότι θέλει έτσι και ότι είναι από τα μοναδικά που δουλεύουν σε αυτούς τους υποδοχείς κτλ. Πήγαν όλοι και παίρναν Γιοχιμπίνες με μπισκούτες, φίλε μου. Το είπε τύπος. Εγώ έβαλα σε αυτή την. Όχι, βάλανε επειδή άκουσαν το podcast. Εσύ τα ήξερες αυτά λογικά. Οκ, εντάξει. Ωραία. Καλό είναι. Ας πω, καλό είναι, δεν είναι καλό. Τι πεις το Γιοχιμπίνη? Μπαίνετε στην BioLab, έχει τη Γιοχιμπίνη και σε υγρή μορφή να τη βάλετε υπογλώσσια να φύγει η τορπίλη και αυτή, σαν τον τύπο που παίρνει ο Γιάννης, και χάπι και δεν θα σας κοιμήσει. Θα μείνετε ξύπνοι, δεν θα κοιμηθείτε όρθιοι στην καρέκλα. Έχετε κάβλες. Και θα κάψετε και λίπος. Τι? Οι κάβλες θα έχει. Μπορεί να έχετε και κάβλες. Αυτό είναι bonus. Παιδιά, είδατε το ντοκιμαντέρ του Τσάρλι Σιν. Τώρα που μαλάκα, δεν στο είχα πει. Στο είχα πει ότι είναι το καλύτερο ντοκιμαντέρ που έχω δει ποτέ, μαλάκα. Ξέρεις τι θέλω να δοκιμάσω από εκεί? Είπε ρε φίλε, όταν ήταν σκατά εντελώς και έπρεπε να λειτουργήσει, να πάει στο cast. Παγάκι στον κόλο του. Θα βάλε παγάκι στον κόλο του και αυτός εξυπνάει, λέει. Εντάξει, μαλάκα, αυτό ήταν χάλια, ήταν πρώτον, έπαιρνε ο ύπνος στο σετ, ήταν κουρέλι τελείως. Και πήγε μέσα και έβαλε ένα παγάκι στον κόλο του και χτύπησε. Pre-workout, παγάκι στον κόλο. Θα το δοκιμάσει, κανένας. Εγώ δεν έχω θέμα. Pre-workout, μαλάκα, παγάκι στον κόλο. Παγάκι στον κόλο. Με λίγο αλάτι πάντως. Όχι, δεν τρώω αλάτι. Δεν μπαίνει αλάτι σου. Λοιπόν, ωραία. Και εγώ έχω να διαφημίσω πολύ καιρό χορηγό μου και ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Θα έχω σύντομα το λάπτοπ μου. Λοιπόν, παιδιά, μην ξεχνάτε, έχω και εγώ χορηγό. GMH10, τρώω πολύ hate αυτόν τον καιρό. Παίζει να με σκοτώσουν, οπότε τουλάχιστον να αφήσω κάτι πίσω στη γυναίκα. Ψωνίστε. Και ναι. Όχι, το έλεγα λοιπόν. Ναι, ρε φίλε.
Άντε να πούμε. Ρισκάρουμε τη ζωή μας εδώ καθημερινά. Ήμασταν το πιο ειρηνικό podcast των τελευταίων δεν ξέρω πόσων μηνών. Είμαστε χοντροί, χνουδωτοί, φουσκωτίνοι, αγαπησιάριδες, φίλε. Και πήραμε το μετάλλιο σήμερα. Θέλουμε βράβευση γι' αυτό. Πρέπει. Έτσι. Ωραία ήταν. Μου άρεσε. Μάγκα, πολύ ευχάριστο ήταν. Δεν είχε ούτε λίγο δράμα. Πολύ, πολύ ήρεμο ήταν αυτό. Κάτι δεν πάει καλά. Δεν μ' άρεσε. Θέλω λίγο τέτοιο. Δεν έχεις προετοιμαστεί, ρε φίλε. Πιστεύω. Στο podcast θέλω να ξεκινήσω δράμα, μαλάκα, το μόνο εύκολο είναι. Με μένα. Λέγω να μην το. Με μένα, αλήθεια. Λοιπόν, παιδιά, καληνύχτα. Λοιπόν, τα λέμε, φιλιά πολλά σε όλους. Καλό βράδυ. Γεια, παιδιά.